Πυρακίδια. Και τι κάνεις? Τι είναι το XR6? XR6 τελευταίο. Λοιπόν, παιδιά, μιλάμε αγγλικά τώρα. Είστε καλά πότε. Λοιπόν, σας καλωσορίζουμε στην έτοιμα συνάντηση. Να κλείσουμε και όλα τα φώτα θέλετε να κοιμηθούμε. Τώρα καλά. Θα πίσω πίσω. Ας τα πλένα, όχι αυτό. Κάτσε να το γυρίσω να δείτε, αλλά μην το φαίνεται. Δεν θα μας... Όχι κάποια. Κύριε, Αλλά είναι πολύ κουραστικό. εντάξει, Εντάξει, εγώ δεν έχω πρόβλημα. λοιπόν, τρίτη μας συνάντηση στο πλαίσιο των δυνατοτήτων, στο πλαίσιο των σεμιναρίων των οποίων διοργανώνει ο Μεσογειακός Όμιλος Μυτιλήνης. Σήμερα θα μας μιλήσει η κυρία Καραντανέλη, είναι χημικός, ειδικό καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο της Θάλασσας, διδάσκει την περιβαλλοντική χημεία και την περιβαλλοντική ρήπανση. Οπότε σήμερα θα κάνουμε μια γενική εισαγωγική ενότητα για τα προβλήματα τα οποία παρουσιάζονται στη θάλασσα. Τώρα συνηθίσαμε την κυρία Καραντανέλη και είπαμε ότι θα μας κάνει μια γενική εισαγωγή και θα έχουμε αρκετό χρόνο για συζήτηση. Γιατί θεωρούμε ότι είναι καλύτερο και να συζητάμε ώστε να βλέπουμε και πώς βλέπουμε εμείς το θέμα. Έτσι, οπότε αρχικά θα μας κάνει παρουσίαση της και όποτε θέλουμε να σταματάμε και κάνουμε και τη συζήτηση. Αυτό είναι το βασικό. Καταρχάς, καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη σημερινή μας δυνατότητα. Η αλήθεια είναι ότι προβληματίστηκα αρκετά γιατί δεν ήξερα τη σύσταση του Αγρασιλείου. Δεν θα σας πυροβολήσω με φυσικές έννοιες. Απλά όμως θα προσπαθήσω να δώσω τη διάσταση ενός πολύ σημαντικού προβλήματος. Είναι ουσιαστικά οι οργανικές ενώσεις, η οργανική ρήπανση. Όλοι λίγο πολύ στην καθημερινότητά μας κάνουμε χρήση αυτών των ουσιών ή γείτονες κάνουν χρήση αυτών των ουσιών, πολλές φορές εκτεταμένοι σε αυτές τις κατηγορίες. Όμως, κανένα δεν μπορεί να φανταστεί, λόγω του μεγέθους κύρια των παράκτων περιοχών και της θάλασσας, της παράκτητας θαλάσσιας περιοχής, τον κίνδυνο που εγκυμονούν ακριβώς αυτές τις ουσίες. Προβληματίστηκα λοιπόν και θεώρησα πολύ καλό, γιατί πολλές φορές όπως και πιο μπροστά άκουσα για μόλυνση και ρήπανση, να ξεκαθαρίσω τι σημαίνει ρήπανση και τι σημαίνει μόλυνση. Στη συνέχεια προσπάθησα και σας έδωσα, γράφω μέσα στη διαφάνεια, που μπορείτε να την έχετε κιόλας, πώς ορίζεται η ρήπανση και ποια είναι η ουσιαστική σημασία, γιατί γίνεται διαχωρισμός από άλλες έννοιες όπως ο μολυνσμός. Στη συνέχεια θα σας παρουσιάσω την ιστορική εξέλιξη της ανάδυσης του προβλήματος, πώς έχει σήμερα αυτό το πρόβλημα και ποιες είναι οι τεχνολογίες και πώς υποστηρίζονται θεσμικά, ώστε να υπάρξει κατά το δυνατόν πρόληψη της ρήπανσης και το πιο σημαντικό βέβαια στον αιώνα μας είναι η μείωση της ρήπανσης, γιατί κακά τα ψέματα, ουσίες καταλήγουν στο θαλάσσιο περιβάλλον από δραστηριότητες απλές καθημερινές, τις οποίες πολλές φορές το μυαλό μας δεν μπορεί να εκφράσει. Έτσι, θεώρησα ότι αυτός ο τίτλος ταιριάζει, δηλαδή μια απειλή που είναι στο πιάτο μας, δηλαδή στην καθημερινότητά μας, αλλά δεν ποτέ αντιλαμβανόμαστε τη μέγεθος της επικινδυνότητας. Και ξεκινάω με ένα πολύ απλό ερώτημα που θα έθετα σε όλους, γιατί πολλές φορές καταλήγουμε σε εύκολα συμπεράσματα και λέμε stop στην χρήση αυτών των πραγμάτων, αυτών των ουσιών. Κατά πόσο μπορούμε εμείς σήμερα να ζήσουμε χωρίς χημικές ουσίες, χημικές ενώσεις, συνθετικές θα έλεγα, και χωρίς τη χημική βιομηχανία. Σας έχω εδώ παραγραμμένες κάποιες πολύ απλές κατηγορίες ουσιών, από πολύ απλές έως πιο σύνθετες, με τις πιο απλές να είναι οι φαρμακευτικές ουσίες, τις οποίες είτε έτσι αλλιώς ο άνθρωπος σήμερα πλέον κάνει ευρύτατη χρήση αυτών. Πράγμα λοιπόν πολύ περίεργο στους περισσότερους, ίσως να μην μπορούν να το αντιληφθούν. Δυστυχώς, οι φαρμακευτικές ουσίες που καταναλώνουμε μέσω των αποβλήτων καταλήγουν στα παράκτητα συστήματα. Και όταν λέω παράκτητο σύστημα, εννοώ τη θάλασσα. Αν κάποιος αναλογιστεί τη δράση που έχουν οι φαρμακευτικές ουσίες στους ανθρώπινους οργανισμούς, μπορεί πολύ εύκολα να αντιληφθεί ποιες είναι οι πιθανές επιπτώσεις σε υδρόβιους οργανισμούς. Μια άλλη κατηγορία πολύ σημαντική που δείχνει και την ευμάρεια της κάθε κοινωνίας είναι η κατανάλωση σε πετροχημικά και πετρέλαιο, δεν το έβαλα εδώ για τις ουσίες δυνατό, μέσα όμως υποκρύπτονται διάφορες ουσίες, οι οποίες καταλήγουν και αυτές με κάποιο τρόπο, με διάφορες δραστηριότητες,
από τις πιο απλές έως τις πιο σύνθετες, δεν απαραίτητο να είναι βιομηχανία για να καταλήξει πετρέλαιο στη θάλασσα, ας πούμε, σε μια παραλία. Στη συνέχεια είναι μια πολύ μεγάλη κατηγορία, άκρως απαραίτητη σήμερα, για τον επισιτισμό του πληθυσμού που έχει καλπάζει, που είναι τα αγροχημικά. Και όταν λέω αγροχημικά, μέσα εκεί θα βάλουμε και τα φυτοπροστατευτικά προϊόντα, δηλαδή τα φυτοφάρμακα κοινών που λέμε, τα οποία νομίζω ότι ο καθένας μας καταλαβαίνει από το προϊόν που αγοράζει στα μανάβια πόσο μεγάλη χρήση γίνεται. Δηλαδή ένα μήλο, ένα ροδάκινο και ένα κεράσι. Εγώ στα δικά μου τα χρόνια και κάνω τέτοιες παραπομπές, γιατί είμαι κάπως παλαιά, συνήθως όταν τρώγαμε κεράσια και τα κόβαμε από τα δέντρα, είχα τότε την ευτυχία να κάνω αυτή την κίνηση, πολλές φορές τα κεράσια είχαν κρέας και μάλιστα αστειευόμασταν, γιατί συνήθως γινόταν κλοπή των κερασιών, τα τρώγαμε και ξέραμε και τις επιπτώσεις που θα ακολουθήσουν, αλλά ήταν η μαγιά εκείνης της στιγμής. Σήμερα θα ήθελα να κάνω μια απλή ερώτηση σε όλους σας, πώς έχετε βρει σε κεράσια, σκουλικάκια μικρά ή εμείς τότε τα λέγαμε κρέας. Το μήλο που είναι εντέλμως γυαλισμένο και χωρίς κανένα ψεγάδι. Τα μήλα, τα φλάρια και διάφορα άλλα φρούτα είναι φύση αντί να είναι ψεγάδια στα στομανάδια. Για να είναι ψεγάδια θα πρέπει ο αγρότης, αυτός που παράγει το προϊόν, να προστατεύσει το προϊόν του, γιατί δυστυχώς εμείς οι ίδιοι καταναλωτές δημιουργούμε το πρόβλημα, πάμε στο μανάβι, βλέπουμε το μήλο το οποίο δεν είναι ωραίο στην εικόνα, έχει κάποιες τρυπούλες, ή όταν το καθαρίζουμε, πετάμε ένα μεγάλο κομμάτι. Αυτά οδηγούν τον παραγωγό στο να προχωρήσει στην προστασία του προϊόντος για να πουλήσει εύκολα το προϊόν. Άρα έχουμε και εμείς ευθύνη στην όλη διαδικασία. Τέλος, βάζω, αν και είναι μια μεγάλη κατηγορία, την βιομηχανία. Η βιομηχανία είναι πάσης φύσεως, ξεκινώντας από η φάση μεσίνες, πλαστικά κλπ. Μεταλλουργία κτλ. Άρα έχουμε μια ευρία γάμα ουσιών, χημικών, συνθετικών. Θα το βρείτε πολλές φορές στα βιβλία και σε άρθρα και σε περιοδικά. Τις ουσίες αυτές που επί της ουσίας δεν τις βρίσκουμε στο περιβάλλον, στο φυσικό περιβάλλον, τις ορίζουμε σαν ξενοβιωτικές, δηλαδή ουσίες οι οποίες είναι ξένες προς κάθε βιολογικό υλικό. Έτσι θα δείτε μέσα στη διαφάνεια αυτό το πράγμα. Τι περιπτώσεις σας έχω γράψει εδώ. Ιστορικά μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο υπήρξε, το ξέρετε όλοι, μια τρομακτική βιομηχανική ανάπτυξη, η οποία ουσιαστικά οδήγησε, γιατί υπήρξε η άποψη ότι αυτό το φτιάχνω για να το χρησιμοποιήσω εκεί, δεν φανταζόταν κανένας ότι κάποιες ποσότητες, έστω και μικρές, θα καταλήγαν στο περιβάλλον. Θεωρούσαν ότι δεν θα έβλαπταν, να το πω έτσι απλά, οτιδήποτε ζει και λειτουργεί μέσα στο υδάτινο περιβάλλον. Κάποια στιγμή όμως υπήρχαν οι πρώτες οπλίσεις από συγκεκριμένες κατηγορίες ουσιών και βέβαια οδηγήθηκαν οι επιστημονικοί οργανισμοί, Ινστιτούτα κτλ. Στο να μελετήσουν και να ανιχνεύσουν, δηλαδή να ψάξουν να βρουν τι υπάρχει σε συγκεκριμένο τύπο. Και βέβαια άρχισε σιγά σιγά να αποκαλύπτεται το μεγαλείο των ρηπογόνων ουσιών. Θα δούμε τον αριθμό τους, είναι τρομακτικά μεγάλος και εδώ πήγε ένα πολύ μεγάλο ερώτημα. Πώς ελέγχω, πώς αποκαλύπτω, είναι δυνατόν να φτάσω να ξέρω μέσα σε ένα δείγμα νερού ή σε ένα δείγμα κυζήματος, να λέω ίδρυμα εννοώ το υλικό που βρίσκεται στο βυθό της θάλασσας, είναι δυνατόν να ξέρω όλες τις κατηγορίες ουσιών και μέσα στις κατηγορίες υπάρχει πληθώρα αριθμού, φυσικά και είναι αδύνατο. Και φυσικά και είναι τρομακτικός ο αριθμός των ορών για κάτι τέτοιο και τρομακτικό κόστος. Άρα πρέπει να βρούμε άλλες μεθοδολογίες για να προσεγγίσουμε το πρόβλημα και φυσικά τρόπους να προλάβουμε το πρόβλημα. Και έτσι, ουσιαστικά θα δούμε ιστορικά ότι η ανησυχία ξεκίνησε με πρώτες επιπτώσεις σε διάφορους οργανισμούς που εκτέθηκαν σε τέτοιες ουσίες και βέβαια θα δούμε στη συνέχεια ιστορικά πώς εξελίσσεται το πράγμα, όμως μια μικρή διασαφήνιση των όρων. Όταν σε μια περιοχή είναι φυσική και αρχίζουν σταδιακά να εισραίουν από κάποια πηγή κάποια φορτία από συγκεκριμένες ουσίες, οι οποίες θεωρούνται ξένες προς το περιβάλλον, αυτό, τότε μιλάμε για εμπλουτισμό. Στα αγγλικά το πει σαν contamination, δηλαδή ουσιαστικά μεταφέρεται και ελληνικά δεν μπορώ να
τον όρο, εγώ χρησιμοποιώ σαν όρο του δεξιότητας τους δείκτες, ότι ουσιαστικά το περιβάλλον αυτό εμπλουτίζεται σταδιακά και κάποια στιγμή όταν αρχίσω να παρατηρώ επιπτώσεις, τις οποίες θα τις δείτε είναι γραμμένες εδώ, τότε μιλάμε για ρήμανση. Άρα η ρήμανση μπορεί να αγγίζει διάφορους χώρους, δηλαδή να είναι θερμική, να είναι ραδιενεργή, να είναι μικροβιακή, χημική, ακόμα και φυσική. Δηλαδή η απόρριψη μιας ποσότητας χώματος σε μια περιοχή, επί της ουσίας είναι διαταραχή της ενέργειας και της βίας του συστήματος, του οικοσυστήματος. Έτσι. Άρα πρόκειται για μορφή ρήμανση. Άρα κάθε φορά που μιλάμε για ρήμανση, ουσιαστικά υποκρύπτεται ο όρος, δηλαδή περιμένουμε κάπου να έχει εντοπιστεί κάποια επίπτωση. Ξεκινάω λοιπόν με απλές, στατιστικές. Όλοι λίγο πολύ, και εσείς ειδικά που ασχολείστε με την ιστιοφορία, πάτε σε ακτές και παρατηρείτε το πρόβλημα, το τεράστιο, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα αυτή τη στιγμή σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι τα στερεά απορρίμματα, δηλαδή τα σκουπίδια, τα πλαστικά πάσης φύσεως και όχι μόνο. Από την άλλη, οι οσμένες. Έχουμε το παράδειγμα, ας πούμε, για παράδειγμα του μακρύ γυαλού στην περιοχή μας. Άλλες είναι οι φυσικοχημικές παράμετροι, δηλαδή επιπτώσεις που έχουν σαν αποτέλεσμα να διαταραχθούν φυσικοχημικές παράμετροι. Και τι μας νοιάζει? Μας νοιάζει. Γιατί το θαλάσσιο περιβάλλον και κάθε υδάτινο σύστημα έχει συγκεκριμένες προδιαγραφές που λειτουργεί και συγκεκριμένα όρια. Εγώ μπορώ λοιπόν με κάποιες παρεμβάσεις να διαταράξω την ισορροπία του, άρα θα διαταράξω τη σειρά διεργασιών που λαμβάνουν χώρα, εγώ δεν τις παίρνω χαμπάρι, όμως αντιλαμβάνω ότι το σύστημά μου λειτουργεί, γιατί βλέπω τα τάδε ζώα μέσα, τους τάδε οργανισμούς, βλέπω τη διάβια του νερού, βλέπω ότι δεν μυρίζει, άρα ξέρω ότι πληρούν αυτές τις προϋποθέσεις των φυσικοχημικών παραμέτρων. Άρα μπορεί να είναι διαλυμένο οξυγόνο. Συνήθως οι οσμένες που έχουν στο μακρυγιαλό υποδηλώνουν κάποιες περιόδους ή κάποιες στιγμές που το οξυγόνο αρχίζει και μειώνεται. Άρα έχω αναερόβια βακτήρια που λειτουργούν και παράγουν δύσσωστες ουσίες, τις οποίες δεν μπορούμε φυσικά να ανεχθούν. Μπορεί να είναι θερμοκρασία, για παράδειγμα νερά ψήξης από βιομηχανίες, μπορεί να διαταράξουν το θερμοκρασιακό καθεστώς και να οδηγήσουν, για παράδειγμα, στην εμφάνιση κάποιων οργανισμών που είναι ανεπιθύμητοι ή ξένοι προς ένα υγιές περιβάλλον, ή ακόμα και να διώξουν οργανισμούς από το συγκεκριμένο χώρο, γιατί όλοι οι υδρόβιοι οργανισμοί είναι συνηθισμένοι μέσα σε στενά όρια. Και επίσης η οξύδητα, έτσι σημαίνει δηλαδή το pH του συστήματός μου. Η θάλασσα ουσιαστικά είναι ένα υπέροχο υδατικό διάλειμμα με εξαιρετικά σταθερό pH, δηλαδή η οξύδητα, γύρω στο 7,8 με 8,2, ανάλογα με την περιοχή. Και δεν ξέρω αν θυμόσαστε και από τα σχολικά χρόνια ή από το πανεπιστήμιο, όσοι έχετε πάει, ότι είναι ένα αριθμιστικό διάλειμμα, δηλαδή έχει συστατικά μέσα που μπορούν κάθε στιγμή να μερούν ένα αίτιο που πάει να ανισορροπήσει το pH. Ο άνθρωπος έχει καταφέρει σε ορισμένες περιοχές και το έχει ξαστρατήσει αυτό το πράγμα. Πάμε τώρα σε κάτι που αρχίζει και μπαίνει και είναι πολύ σοβαρό. Είναι το θέμα της τοξικότητας των οργανισμών, δηλαδή ουσιαστικά επιπτώσεις μπορώ να έχω και να παρατηρήσω το θάνατο αριθμού οργανισμών. Για παράδειγμα, αναφέρω την περίπτωση του Μαλιακού κόλπου πριν χρόνια, που μετά από μια νεροποντίο ποταμός, σπεριός, η πιθανό να κατέβασε φορτία ή να έδωσε, να αναμόχλευσε το ρίτσιμο, με αποτέλεσμα να αναπτυχθούν τοξικά είδη και να παρατηρηθούν μαζικοί θάνατοι ψαριών. Ένα φαινόμενο που φυσικά αναστάτωσε τους κατοίκους, διότι τους λέει κάτι παίζει εδώ. Αυτό μιλάμε ότι είναι η οξία τοξικότητα, δηλαδή είναι κάτι το οποίο ο οργανισμός αντιμετωπίζει μέσα στον χώρο του σε τεράστιες ποσότητες, δεν μπορεί να το ανεχθεί, παρεμποδίζει κάποια δραστηριότητά του μεταβολική και τον οδηγεί φυσικά στο θάνατο. Όμως το πρόβλημά μας. Όμως το πρόβλημά μας εμάς γενικότερα είναι ότι εκτός ειδικών περιπτώσεων που έχουμε ατυχήματα και μπορούν να οδηγήσουν σε μαζικούς θανάτους, το πρόβλημα είναι η υποθανατηφόρα τοξικότητα. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μέσα στο θαλασσινό νερό πιθανόν να καταλήγουν από διάφορες πηγές ουσίες οι οποίες μπορεί
να συσσωρεύονται σιγά-σιγά και κάποια στιγμή να οδηγήσουν στο θάνατο. Το πρόβλημα όμως είναι ότι αυτοί οι οργανισμοί συσσωρεύουν, εμφανίζουν συμπτώματα τα οποία εμείς δεν τα αντιλαμβανόμαστε και κάποια στιγμή μπορεί ένα συγκεκριμένο είδος να εξαφανιστεί και εμείς να πούμε φυσικά, εφόσον δεν υπάρχουν άλλοι, δεν συλλέγουν άλλοι λόγοι, ότι κάτι έπαιξε και χάθηκε το συγκεκριμένο είδος. Έχει σημασία αυτό, σαφώς και γιατί ένα τέτοιο οικοσύστημα λειτουργεί με διάφορες επιμέρους μονάδες οργανισμών, όπου ο ένας παρέχει αλλά και παίρνει κάτι από κάποιον άλλο. Άρα διατηρείται μια ισορροπία και το σύστημά μου φαίνεται να λειτουργεί άψογα. Και τέλος, σας έχω και τον ευθροφισμό, που είναι ουσιαστικά μια μορφή διαταραχής, όπου συνήθως εμφανίζονται οι φυτοπλανκτονικές ανθίσεις και πολλές φορές έχουμε ακούσει για επεισόδια με τοξίνες και φυσικά είναι ένα παγκόσμιο πρόβλημα. Δηλαδή αυτά που σας αναφέρω δεν είναι κάτι που εμφανίζεται τοπικά σε εμάς, αλλά γενικότερα εμφανίζεται σε διάφορες περιοχές του κόσμου. Άρα είναι θέματα που προσπαθούν διάφοροι να τα μελετήσουν, να τα προσεγγίσουν και η ουσία δίδεται ως εξής. Στο φυσικό περιβάλλον πρέπει με κάποιο τρόπο εγώ να φτάσω να έχω πληροφορία για το τι χημική, ποιες χημικές ουσίες καταλήγουν, τι συγκεντρώσεις έχω και ποιες είναι οι επιπτώσεις. Άρα, ουσιαστικά η μεθοδολογία μου πρέπει να καταλήξει να δώσει μία ερμηνεία αυτής της συνέχειας. Με αυτόν τον τρόπο, αν οι επιπτώσεις είναι σοβαρές, θα πρέπει πλέον να θεσπιστούν οδηγίες ή και προσεγγίσεις, οι οποίες θα οδηγούν στην μείωση και στη σταθεροποίηση του συστήματός. Πάμε λοιπόν ιστορικά να το πιάσουμε λίγο το θέμα, γιατί ξέρετε, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο, βγαίνοντας ο κόσμος από αυτή την περιπέτεια, την φοβερή, ουσιαστικά υπήρχε ένας σημαντικός στόχος που ήταν τι, να τραφεί ένα μεγάλο ποσοστό, δηλαδή να καλυφθούν οι τροφικές ανάγκες των πληθυσμών κατά τόπους. Άρα η χημική βιομηχανία ενήργησε προς αυτή την κατεύθυνση και άρχισε μία τρελή παραγωγή φυτοπροστατευτικών προϊόντων. Ποιος ήταν το σκεπτικό, πώς λειτουργεί δηλαδή η σύνθεση μιας ουσίας, ποιος είναι ο στόχος, να καταπολεμήσει το έντομα. Ωραία. Τα έντομα αυτά μπορούμε να φτιάξουμε κάποιες ουσίες, οι οποίες θα χτυπήσουν στο συγκεκριμένο σύστημα, θα παρεμποδίσουν ένα ένζυμο, θα αναστείλουν την ανάπτυξη, θα οδηγήσουν στο θάνατο το έντομα και τι θέλω εγώ, να μένει μεγάλο χρόνο η ουσία στο περιβάλλον, άρα να λειτουργεί σταθερά για μεγάλο χρονικό διάστημα. Πρώτη λοιπόν κατηγορία ουσιών που έγινε η σύνθεσή τους ήταν οι οργανοχλωριωμένες, δηλαδή μέσα στο μόριο υπήρχαν άτομα χλωρίου και όσο πιο πολλά βάζαμε, τόσο πιο ικανοποιητικό ήταν το αποτέλεσμα. Άρα, εξαιρετική σταθερότητα, μελετήσαν και είδαν ότι δεν διασπάται η ουσία, μεγάλος χρόνος παραγωγής, μεγάλη αποτελεσματικότητα και το πιο σημαντικό, φτηνές, πολύ φτηνές. Η παραγωγή δηλαδή μπορούσε να γίνεται με εξαιρετικά χαμηλό κόστος και πιο καλύτερο για κάποια βιομηχανία που λειτουργεί προς αυτή. Πουλάει το προϊόν της, μεγάλο κέρδος, πολύ καλό αποτέλεσμα, όλα τέλεια. Όταν λοιπόν το 1962 βγαίνει, δεν ξέρω αν έχετε διαβιβάσει τη σιωπηλή άνοιξη της Κάρσον, τότε αρχίζουν και υπάρχουν οι πρώτες φωνές ότι κάτι συμβαίνει. Δηλαδή, αρκετά χρόνια μετά αρχίζουν και παρατηρούν ότι υπάρχουν κάποιες επιπτώσεις στο περιβάλλον. Και ειδικά αυτές φαινόντουσαν πιο καλά στο χερσαίο. Και έτσι, σιγά σιγά εμπλουτίζεται, ξεκινούν οι πρώτες, ας το πούμε, προσεγγίσεις, αναλύσεις θυμάτων, διαπιστώνουν την παρουσία αυτών των ουσιών, διαπιστώνουν ακόμα πιο τραγικά πράγματα ότι οι ουσίες που δεν είχαν χρησιμοποιηθεί σε κάποιες περιοχές του πλανήτη, παρόλα αυτά ανοιχνεύονται, για παράδειγμα στο Βόρειο Πόλο, που σημαίνει ότι αυτές οι ουσίες έχουν τέτοιες ιδιότητες που μετά την εφαρμογή έχουν τη δυνατότητα να ταξιδέψουν πολύ μακριά μέσα της ατμόσφαιρας. Άρα έχουμε και την ατμοσφαιρική μεταφορά. Και έτσι οι ιδιότητες των ουσιών αυτών, δηλαδή σταθερότητα, δηλαδή διασπάσεων, ικανότητα μετανάστευσης, μεταφοράς, να το πω καλύτερα, ικανότητα βιοσυσσόρευσης, παρατηρούν δηλαδή ότι ακριβώς επειδή δεν διασπάται, απορροφάται από τον οργανισμό που έχει απαραίτητα υδρόβιο και χερσαίο και σταδιακά συσσωρεύεται
έως ότου φτάσει σε μια συγκέντρωση που μπορεί να δείξει και επιπτώσεις που ξεφεύγουν από το φυσιολογικό. Άρα, χτυπάνε τα πανάκια και εκείνη τη στιγμή δημιουργείται μια κατηγορία ουσιών, ειδικά ήταν οργανικές αυτές οι ουσίες, επειδή λόγω των επιπτώσεων τους ορίζουν σαν ρήπους, σταθερές οργανικές, τις έχουν γράψει και από κάτω το όνομα του στα αγγλικά, όποιον ενδιαφέρεται να το ψάξει, και βέβαια είναι τα περίφημα απόφαση. Εκεί αρχίζουν και οι πρώτες έννοιες ότι οι ουσίες αυτές πιθανόν να έχουν και καρκινογόνες και μεταλλαξιογόνες δράσεις και επιπτώσεις, όχι μόνο σε απλούς οργανισμούς και ξέρεις, αλλά και στον ίδιο τον άνθρωπο πολλές φορές καταναλώνει υλικά ή προϊόντα ή αλλιεύματα που έχουν ενδεχόμενα ουσίες που έχουν συγκεντρωθεί στους οργανισμούς αυτούς. Και έτσι σταδιακά οι διάφοροι οργανισμοί που ασχολούνται με τέτοια θέματα αρχίζουν και ξεκινούν τη διαδικασία μήπως πρέπει να αρχίσουμε να φτιάχνουμε λίστες με ουσίες προτεραιότητας και να δημιουργήσουμε κριτήρια που θα διασφαλίζουν τη μείωση της ρήπανσης από αυτές τις ουσίες και δεύτερον την πρόληψη. Και έτσι ουσιαστικά σταδιακά χρησιμοποιούνται διάφορα όπως θα δούμε, όμως έχετε αναλογιστεί ποτέ τον αριθμό των ουσιών που κυκλοφορούν, που έχουν κυκλοφορήσει μέχρι σήμερα. Εγώ τουλάχιστον όταν το διάβασα θεώρησα ότι είναι εξωπραγματικό, καθόλου εξωπραγματικό, γιατί η UNEP με στοιχεία του 2003 εκτιμά ότι περίπου γύρω στα 3 εκατομμύρια χημικές ουσίες έχουν καταλήξει στο περιβάλλον. Και επίσης αυτό που μας τρομάζει, και θα σας πω κάτι πολύ άλλο, είναι ότι σε παγκόσμιο επίπεδο είναι γύρω στις 60.000 ουσίες που παράγονται, που συνθέτονται, δηλαδή παρασκευάζονται τις ουσίες για κάποια χρήση, και γύρω στις 200.000 κάθε χρόνο. Γιατί κάθε χρόνο? Γιατί κάποιες διαπιστώνονται στην πορεία ότι είναι απαγορευτική η χρήση τους, άρα πρέπει να αντικατασταθούν με κάτι άλλο. Και έτσι, πολλές φορές, αν μπείτε και στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Γεωργικής Ανάπτυξης, θα δείτε κάποια φυτοφάρμακα που ουσιαστικά απαγορεύεται η χρήση τους, αντικαθίστανται όμως από κάποια άλλα. Είναι απαραίτητο δηλαδή να χρησιμοποιηθούν, γιατί αλλιώς θα υπάρξει σοβαρότερο πρόβλημα. Και έτσι. Να ρωτήσω κάτι. Από το 60.000 πώς πάμε στο 3 εκατομμύρια. Στο διάβατο χρόνο. Δηλαδή. Στο διάβατο χρόνο. Σε αιτήσια βάση υπολογίζουμε από 200.000. Άρα, είχαμε όλα αυτά έτσι όπως στην πορεία, δηλαδή βλέπετε ότι τα στοιχεία είναι 2003, δηλαδή από το 60, οι πρώτες επιπτώσεις, οι πρώτες ενδείξεις ότι κάτι παίζει, ας πούμε, μέχρι το 2000 που αρχίζουν οι οργανισμοί να ζητούν να γίνουν διάφορες εκθέσεις με τυπών χρήση ουσιών και τις ουσίες χρησιμοποιούνται σε τι ποσότητες κτλ. Μέχρι σήμερα δηλαδή υπάρχει ένα θολό τοπίο ως προς τον αριθμό, απλώς γίνονται εκτιμήσεις. Δηλαδή θεωρούν ότι σε αυτή την κατηγορία δραστηριοτήτων χρησιμοποιούνται αυτές, στην βιομηχανία αυτές και δημιουργείται ένας σχετικός κατάλογος. Άρα τίθεται ένα σοβαρό θέμα και σας το βάζω γενικότερα υδάτινα συστήματα, γιατί μην ξεχνάτε ότι πολλές φορές αυτό που φτάνει στα παράκτια θαλάσσια συστήματα, παράκτιες περιοχές, καταλήγει συνήθως είτε με απορροές από αγροτικές καλλιέργειες, ή από περιοχές γενικά και αστικές, δηλαδή τρέχουν και αυτές, αλλά και από ποτάμι. Και έτσι, πάμε λοιπόν να δούμε πώς ανταποκρίθηκαν μετά από την, ας το πούμε, την ανησυχία που δημιουργήθηκε από επιστημονικές κοινότητες, αλλά και τοπικές κοινωνίες, δηλαδή ουσιαστικά τουλάχιστον σε ευρωπαϊκό επίπεδο, υπήρχε μια τέτοια διαδραστικότητα, η οποία δεν υπάρχει τουλάχιστον στην Ελλάδα. Ουσιαστικά, το 1976 κυκλοφορεί η πρώτη οδηγία για τις ουσίες προτεραιότητας και σήμερα υπάρχει μια λίστα 1 που είναι η μαύρη λίστα και μια λίστα 2 που είναι η γκρίζα λίστα. Υπάρχουν οι δυνατότητα να δείτε τις ουσίες. Σε αυτές τις λίστες έχει βασιστεί η οδηγία 2000 και ουσιαστικά η προσέγγιση είναι ότι χρησιμοποιούμε περιβαλλοντικά, χρησιμοποιούμε κάποια κριτήρια τέλος πάντων για να προλάβουμε οποιαδήποτε ρήπανση και αυτά τα κριτήρια είναι 3, που ουσιαστικά είναι το EQO, δηλαδή βάζω κάποιο αντικείμενο περιβαλλοντικό ως προς την ποιότητα, θα σας εξηγήσω τι,
βάζω κάποια πρότυπα, δηλαδή ως προς τη συγκεντρώση της ουσίας που θέλω στα νερά που είναι παράκτια, και επίσης βάζω και οριακές τιμές συγκεντρώσεων των ουσιών που αποτελούν ουσίες προτεραιότητας στα πόβουτα ή σε απορρόες. Άρα ουσιαστικά έχω σε 3 κατευθύνσεις εστιάζω και ψάχνω, προσπαθώ να ανιχνεύσω τις ουσίες μου στο θαλασσινό νερό. Άρα θεωρώ ότι πάνω από μια οριακή τιμή πρέπει να ληφθούν μέτρα. Άρα θα αναζητήσω την πηγή που συνεισφέρει και θα πάω να δω αν τηρεί τις ανώτατες τιμές των συγκεντρώσεων, βλέπω ένα απόφυτο. Και φυσικά συσχετίζω και αξιολογώ τη χρήση του νερού, γιατί γίνεται. Αν, για παράδειγμα, το νερό χρησιμοποιείται ή έχει βιοκαλλιέργειες, τα όρια πρέπει να πληρούνται με αυστηρή ευλάβεια. Άρα σημαίνει αυτό ότι πρέπει με κάποιο τρόπο κάποιοι φορείς να αναλάβουν, να συντονίζουν και τι χρειάζεται. Χρειάζεται επί της ουσίας να υπάρχουν εθνικά προγράμματα τα οποία να εντάσσονται σε ευρωπαϊκά, γιατί είτε το θέλουν είτε όχι, πέρα από τα χαρακτηριστικά του κάθε παράκτιου συστήματος, πρέπει επί της ουσίας να ανταλλάσσεται την πληροφορία και να βγαίνει μία κοινή τιμή κατά το δυνατόν ως προς κάποια συγκεκριμένη ουσία σε κάποιο συγκεκριμένο χώρο παράκτητο. Πάμε να δούμε τις ουσίες. Δεν σας αναφέρω επί της ουσίας με τα χημικά τους ονόματα. Στη λίστα 1. Ποιες μπορεί να είναι μέσα. Από αυτές είναι οργανοχλωριωμένες, δηλαδή είναι οργανικές ενώσεις μεγάλου μοριακού βάρους, αλλά και μικρού μοριακού βάρους, οι οποίες έχουν άτομα χλωρίου ή βρωμίου ή φθορίου. Αυτές οι ουσίες θεωρούνται εξαιρετικά τοξικές, εξαιρετικά σταθερές και εξαιρετικά αποτελεσματικές συνήθως όταν πρόκειται για συγκεκριμένους στόχους όπως είναι καταπολέμηση εντόμων. Αυτές οι ουσίες λοιπόν σήμερα έχουν απαγορευτεί. Δηλαδή, θεωρούμε ότι σε ευρωπαϊκά κράτη, μέλη δηλαδή, απαγορεύεται αυστηρώς η χρήση τους, όμως χρησιμοποιούνται στον τρίτο κόσμο. Γιατί μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την καταπολέμηση λιμωδών ασθενειών. Σας λέω το πιο χαρακτηριστικό απολεμούν τον διαιτητή. Κανονικά απαγορεύεται η χρήση του. Στον τρίτο κόσμο χρησιμοποιείται για την καταπολέμηση εντόμων σε πληθυσμούς. Πράγμα που γινόταν στην Ελλάδα πριν τον πόλεμο. Ίσως και λίγο μετά. Ναι, αυτό θέλω να πω. Λοιπόν, εδώ επειδή και εγώ ασχολούμαι. Ναι, χρησιμοποιείται. Και υπάρχουν κι άλλα. Αυτή τη στιγμή, θεωρητικά, μάλλον τυπικά, να το πούμε έτσι, απαγορεύεται. Επί της ουσίας, όμως, διακινούνται πολλές φορές μαϊμούδες, να το πω έτσι, από τρίτες χώρες, έτσι, και είναι πάρα πολύ φθηνά φυσικά. Για αυτόν τον λόγο και έχουν ευρία χρήση. Το οποίο δεν λέγονται DDT εδώ, λέγονται κάτι άλλο. Μπορεί να είναι και Lindale, μπορεί να είναι Κάτι άλλο το οποίο είναι αυτό. Λογικά όμως απαγορεύεται. Αν μπείτε δηλαδή στη λίστα μέσα, βρείτε ότι απαγορεύεται. Οι οργανοφωσφορικές, σας λέω έναν εκπρόσωπο από όλα αυτά, είναι η δεύτερη γενιά φυτοφαρμάκων. Αφού λοιπόν φάνηκε ότι έχουμε προβλήματα με τα οργανοχλωριωμένα, η βιομηχανία πρέπει να ανταποκριθεί. Άρα δημιουργούν μια νέα γενιά φυτοφαρμάκων, κατά κύριο λόγο. Τα οργανοφωσφορικά, πιο είχαμε εμείς εδώ που γινόταν και χρησιμοποιείται πάρα πολύ στην ταχοκτονία. Ένα το οποίο στην ταχοκτονία χρησιμοποιούν άλλο την άνοιξη, άλλο λίγο πριν τις βροχές. Ήταν το φρεντίον. Το φρεντίον ήταν ένα εξαιρετικά δραστικό οργανοφωσφορικό φάρμακο, το οποίο το χρησιμοποιούσαν, όμως αυτή τη στιγμή έχει απαγορευτεί. Για τον απλούστατο λόγο είναι εξαιρετικά τοξικό, εγώ σας το θέτω έτσι, σε όλους τους ανθρώπους οργανισμούς και χερσαίους που βλέπουμε εσείς. Λοιπόν, παρ' όλα αυτά, άκουσα εγώ τουλάχιστον ότι χρησιμοποιήθηκαν κάποιες ποσότητες που υπήρχαν λόγω του ότι δεν είχαν χρησιμοποιηθεί σε προηγούμενο χρόνο. Πάμε στις οργανοκασιτερούχες. Στις οργανοκασιτερούχες είναι το περίφημο TBT, το οποίο ήταν συστατικό υφαλοκρομάτων, το οποίο έχει απαγορευτεί, γιατί έχει αντιστρογόνο δράση. Δηλαδή δημιουργεί σε σοβαρά προβλήματα σε θαλάσσια συστήματα, ακριβώς λόγω της τοξικής δράσης, βιοσυσσωρεύεται δηλαδή, και στη συνέχεια άρχισε να εκδηλώνει πάνω στον οργανισμό συγκεκριμένες επιπτώσεις. Και πάμε σε άλλες κατηγορίες ενός, δηλαδή υπάρχει μια γκάμα, αναφέρονται ονομαστικά αυτές τη στιγμή,
λίστα, ενός με καρκινογόνες ιδιότητες, με καρκινογόνες. Ο υδράργυρος, το κάδμιο, και βλέπετε μπαίνουν και οι ενώσεις του. Σας πληροφορώ ότι ο υδράργυρος είναι ένα μέταλλο εξαιρετικά τοξικό, το οποίο έχει εξαιρετική δραστηριότητα μέσα στο νερό και έχει την ικανότητα να χρησιμοποιείται από βακτήρια και να μετασχηματίζεται σε οργανικό υδράργυρο. Ο οργανικός υδράργυρος είναι εξαιρετικά τοξικός και το πιο φοβερό από όλα είναι ότι ουσιαστικά προσλαμβάνονται τους οργανισμούς με αποτέλεσμα αλλιεύματα που είναι στην ανώτερη βαθμίδα της τροφικής αλυσίδας, πολλές φορές θα έχουν πολύ ψηλές συγκεντρώσεις του μετάλλου. Γι' αυτόν τον λόγο οι διάφοροι οργανισμοί όπως η UNEP, αλλά και άλλοι, όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση, σε πληθυσμούς που καταναλώνουν μεγάλες ποσότητες ψαριών, αλλιευμάτων, δηλαδή θαλάσσιων, συστήνουν μια μέγιστη ποσότητα νοπού κρέατος, ώστε κατά κάποιο τρόπο να διασφαλίσει, δηλαδή ξέρεις, δεν σου λέω, δεν στο απαγορεύω, γιατί είναι θέμα οικονομικό για τις ομάδες των αλλιέων, αλλά απ' την άλλη σου λέω ότι καλό είναι να καταναλώνεις τόσο ποσότητα. Και εκεί πάνω βέβαια έχουν τσακωθεί οι διάφοροι οργανισμοί, γιατί οι μεν προτείνουν πιο χαμηλές τιμές κατανάλωσης, οι άλλοι λένε όχι, γιατί θα βλαφτούν τα συμφέροντα κάποιων ομάδων. Βλέπετε δηλαδή ότι πίσω πάντα υποκρύπτεται και το οικονομικό όφελος και το λογικό. Πάμε μετά στα τετραλεϊκούς υδρογονάνθρακες, δηλαδή αυτό που βλέπουμε πολλές φορές σε μαρίνες, τουλάχιστον εγώ το παρατηρώ, είναι εγκληματικό. Δηλαδή τι, ο άλλος θεωρεί ότι χύθηκε το πετρέλαιο μέσα στο σκάφος, είναι πιο απλό, το παίρνουν, το αδειάζουν, παίρνουν νερό από το μαρίνα, ξεπλένουν και μετά το ξαναδιάζουν μέσα στο θαλάσσιο περιβάλλον. Θα πεις μαρίνα είναι. Ναι, ξεχνάμε όμως κάτι, ότι αυτό που είναι το επικίνδυνο εντός εισαγωγικών δεν φαίνεται ούτε που αντιλαμβάνομαι εγώ πού και πώς θα ταξιδέψει. Άρα, αυτή η ουσία η οποία είναι εξαιρετικά σταθερή, κανένα πετρελαϊκό υδρογονάνθρακα, οι οποίοι έχουν καταλογοποιηθεί ως καρκινογόνοι και πετρελαιοξυγόνοι, έτσι μπορεί να ταξιδέψει και να απορροφηθεί από οργανισμούς, τον οποίο εγώ μεθαύριο θα καταναλώσω. Άρα, για ποιο λόγο να μην ληφθούν κάποια άλλα μέτρα ή τέλος πάντων να απομακρυνθεί η ποσότητα του πετρελαίου? Δηλαδή, έχω δει σε μαρίνες και ειδικά σε μικρές, ας πούμε, λιμανάκια που υπάρχουν αλληλείς κατά κύριο λόγο, ερασιτέχνες και μη, οι οποίοι λειτουργούν αυτό το σκεπτικό. Και μάλιστα σε μια φορά, σε μια παρατήρηση, κόντεψαν να με δίνουν κιόλας, γιατί μου είπαν ότι δεν ξέρεις. Τέλος πάντων. Και πάμε γενικώς, και σας το έχω βάλει εδώ, σταθερές ενώσεις που επιπλέον και πολλές φορές καταβυθίζονται. Τι σημαίνει επιπλέον, τι μπορώ να βάλω εγώ εδώ πέρα, μια νέα γενιά, τώρα προσέξτε, υλικών που θεωρούμε ότι ρηπαίνουν, τα πλαστικά. Ειδικά το styrofoam, το οποίο διασπάται και κάνει τα μικρά προβλάκια, είναι πολυμερή. Με τις ουσίες αυτά το πολυμερές τι σημαίνει, παίρνω μια μικρή οργανική ένωση και αρχίζω και την επαναλαμβάνω, τη συνδέω το ένα μόριο με το άλλο. Και για να αναπτύξω εγώ ακόμα πιο πολύ τις ιδιότητες ανθεκτικότητας, ξέρω εγώ, στον χρόνο, στη τυχόν διάβρωση, αλλίωση του πλαστικού, προσθέτω και κάτι παραδείγμα. Ας πούμε, για παράδειγμα, να προσθέσω μια ακεταλδεΐδη. Η ακεταλδεΐδη θεωρείται μια οργανική ουσία εξαιρετικά τοξική. Λοιπόν, όταν αυτό βρεθεί μέσα στο νερό της θάλασσας, το νερό της θάλασσας είναι ένα υλικό το οποίο διαβρώνει, καταστρέφει, κατατρώνει. Άρα, κανένας δεν μπορεί να αποκλείσει πιθανότητα διάσπασης δεσμών, μεταφοράς αυτών των ουσιών, δηλαδή των επιμέρους στατικών του πλαστικού, το λέω έτσι γενικώς, μέσα στο θαλάσσιο περιβάλλον. Και έτσι, με αυτόν τον τρόπο δηλαδή, έχουμε και ένα καινούριο πρόβλημα και μια καινούργια ανησυχία. Στη λίστα 2 ουσιαστικά είναι ουσίες οι οποίες είναι υποθεώρηση και μπαίνουν διάφορα μέταλλα όπως ο χαλκός. Ή ο χαλκός, ας πούμε, για παράδειγμα, θεωρείται ένα εξαιρετικά τοξικό μέταλλο. Υπάρχει αυτή τη στιγμή ανώτερη τιμή για το θαλάσσιο περιβάλλον. Και βιοκτώνα, δηλαδή κατηγορίες φυτοφαρμάκων, ξέρετε, η βιομηχανία συνεχώς παράγει και βέβαια γνωρίζουμε όλοι μας πολύ ότι αυτές οι βιομηχανίες είναι συνήθως συνδυασμός βιομηχανιών που χρησιμοποιούν τροφιμικά σαν πρώτη ύλη και επίσης της χημικής βιομηχανίας που ασχολείται αποκλειστικά με την παραγωγή των φυτοφαρμάκων. Και βέβαια σας βάζω εδώ και τις ανόργανες ενώσεις αζότου φωσφόρου,
Δηλαδή, ουσιαστικά των ενώσεων που είναι η αιτία του εκτροφισμού. Και ουσιαστικά παράγονται και από αγροχημικά. Πάμε λοιπόν. Άρα, έκλεισε το πρώτο κεφάλαιο γύρω στο πριν το 2000, ότι ξέρεις, έχουμε ουσίες τις οποίες χρησιμοποιούμε σε καθημερινή βάση σε διάφορες δραστηριότητες και άρα δημιουργούμε τις λίστες, άρα πρέπει να δούμε πώς θα το δουλεύουμε το πρόβλημα για να μην έχουμε επιπτώσεις. Όμως, ξέρετε, για να μπορέσω εγώ να σας πω τι έχει ένα δείγμα ως προς συγκεκριμένους δείκους, πρέπει να ξέρω τι ψάχνουμε. Δηλαδή, αν εγώ αναλύσω ουσίες πετρελαϊκούς υδρογονάνθρακες, η μέθοδος που ανοιχνεύει και επεξεργάζουμε το δείγμα είναι τελείως διαφορετική από κάτι που είναι, για παράδειγμα, οργανοπλωριωμένες ενώσεις. Και οργανοπλωριωμένες ενώσεις πρέπει να ξέρω περίπου τι θα ψάξω. Άρα, επί της ουσίας είναι όπως και στον ντόπινγκ, δεν ξέρω αν έχετε ακούσει, λέει τον τάδε τον πιάσανε, τον τάδε δεν τον πιάσανε, πρώτη φαίνεται ότι το πάρετε. Είναι πολύ απλό. Γιατί δεν έχουν την κατάλληλη τεχνική για να μπορέσουν να πιάσουν τη νέα ουσία. Άρα, οι επιστήμονες και γενικά όσοι ασχολούνται με κατασκευές οργάνων, βλέπανε ότι χρειαζόντουσαν νέες αναλυτικές τεχνικές. Πιο ευαίσθητα όργανα, με πιο καλές δυνατότητες ανείχνευσης, δηλαδή να εντοπίσω εγώ από το μόνο. Και έτσι, σταδιακά βγαίνουν στην επιφάνεια καινούργιες συσκευές, οπότε πάνω στο ξεκίνημα των καινούριων συσκευών, δοκιμάζουν και ανακαλύπτουν ακριβώς λόγω των νέων συσκευών και των νέων αναλυτικών τεχνικών, μια νέα κατηγορία που είναι η αναδυόμενη ρήπη. Ποιοι είναι αυτοί? Πολύ απλά σας λέω είναι φαρμακευτικές ουσίες. Και άλλα πολλά, πολυκροϊωμένοι, ας πούμε, εθέρες που χρησιμοποιούνται σαν επιβραδυτικά σε πυρκαγιές. Και έτσι βγαίνουν καινούργια κατηγορία, δηλαδή έρχεται και προστίθεται, άρα αυξάνεται ο αριθμός, άρα και η χρήση. Και γιατί μας ανησυχούν αυτά? Μας ανησυχούν απλώς από τον λόγο ότι οι φυσικοχημικές τους ιδιότητες, και θα εξηγήσω εδώ, είναι τέτοιες που πρέπει να μας κάνουν να ανησυχούμε. Μεγάλη υδατοδιαλειτότητα και σχετικά μεγάλη σταθερότητα. Δηλαδή, τι σημαίνει? Ότι ξέρεις, αν για κάποιο λόγο φτάσουν τα μόρια που φτάνουν στην παράκτια περιοχή και η περιοχή εκεί πέρα, ας το πούμε, έχει αλλιεύματα, έχω μεγάλες πιθανότητες, εφόσον η ουσία μου είναι στο νερό, να την απορροφήσει ο οργανισμός. Γενικά, λοιπόν, ουσίες που κυκλοφορούν στο νερό έχουν μεγάλες πιθανότητες να απορροφηθούν, σας το λέω έτσι γενικώς, από οργανισμούς. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι απορροφούμενες κάπου σε κάποιο όργανο ή οργανίδια θα καταλήξουν. Θα αρχίσουν να ενοχλούν όταν οι τιμές των συγκεντρώσεων στο σχετικό υποδοχέα έχουν φτάσει να είναι αρκετά σημαντικές. Μπορώ εγώ να το καταλάβω? Όχι. Μπορώ εγώ να αντιληφθώ τα πρώτα συμπτώματα? Ούτε. Πότε θα το αντιληφθώ εγώ? Όταν το πράγμα θα έχει φτάσει σε αρκετά σημαντική, σε σημαντικό βαθμό για τους οργανισμούς. Τι άλλο είναι το ανησυχητικό? Η Ευρωπαϊκή Ένωση θέσπισε κανόνες και επέβαλε, ας το πούμε, νόμες που λέει ότι πληθυσμοί που είναι πάνω από τόσες χιλιάδες κάτοικοι πρέπει να έχουν μονάδα επεξεργασίας ενός αποβλήτου. Πολύ ωραία. Τι κάνουν αυτές οι μονάδες? Λειτουργούν με τον συγκεκριμένο τρόπο, απομακρύνουν αυτές. Τι απομακρύνουν κατά κύριο λόγο? Οργανική ύλη, να αποδομούμε, δηλαδή σπάμε σε πιο μικρά κομμάτια. Θέλουμε όσο δυνατόν να το κάνουμε διοξείδιο του άνθρακα και νερό και βοηθούν πολύ οι μικροοργανισμοί που αναπτύσσονται. Τι κάνουν άλλο? Καταστρέφουν, μειώνουν οτιδήποτε είναι άζωτο και φόσφορο, άρα αποφεύγουν τον εκτροφισμό, ναι, αλλά όμως την καινούρια, πολλές από αυτές τις ουσίες, τις χημικές και ειδικά τις φαρμακευτικές, δεν απομακρύνονται σε σχετικές ομάδες. Άρα ξεκίνησαν άλλο πρόβλημα. Μετρήσανε κάποιοι συγκεντρώσεις, ας πούμε, σε απόβλητα. Οι συγκεντρώσεις αυτές είναι εξαιρετικά μικρές. Το πρόβλημα όμως ποιο είναι? Ένα φάρμακο για να λειτουργήσει σε μία πάθηση δεν χρειάζεται υψηλές συγκεντρώσεις. Χρειάζεται εξαιρετικά μικρές. Άρα δεν ξέρουμε ποια είναι η συμπεριφορά των υδρόβιων και ποιες οι επιπτώσεις αυτών των χαμηλών συγκεντρώσεων στους υδρόβιους οργανισμούς. Άρα γι' αυτό χτυπάει το καμπανάκι για τον απλούστατο λόγο τι?
ότι αυτές οι ουσίες έχουν συγκεκριμένη βιολογική δράση. Έχουν την ίδια δράση και στους οργανισμούς, δηλαδή θα δημιουργήσουν κάποια σοβαρά προβλήματα. Εφόσον αυτοί θα συνεχίζουν να βλέπουν σταθερά το περιβάλλον τους τέτοιου είδους σταθερές, μικρές συγκεντρώσεις για μεγάλο χρονικό διάστημα. Και σας το τονίζω αυτό, ότι είτε το θέλουν είτε όχι, η ΜΕΙΑ θα επεξεργάζονται τα απόβλητα, οι χρήστες θα χρησιμοποιούν τα φάρμακα με σταθερή συχνότητα, άρα θα απορρίπτονται σταθερά υψηλές ποσότητες, δηλαδή υψηλές ποσότητες συγκριτικά, ας πούμε, τη φυσική κατάσταση, και έτσι ουσιαστικά θα έχω μια νέα κατηγορία, ένα νέο πρόβλημα που πρέπει της ουσίας να διαχειριστώ. Και βέβαια, όλα καλά, το πρόβλημά μας είναι ότι δεν έχουν πολλά εργαστήρια τέτοιου είδους μηχανήματα, είναι μηχανήματα, συσκευές ενόργανης ανάλυσης εξαιρετικά ακριβά. Σας δίνω μια τάξη μεγέθους της τάξης των 250-300.000 ευρώ και απαιτούν και ειδικές προδιαγραφές λειτουργίας, δηλαδή για να σας καταλάβετε, η θερμοκρασία μέσα στο εργαστήριο πρέπει να είναι στους 20 βαθμούς. Κάπως έτσι. Άρα, εμείς τουλάχιστον στην Ελλάδα δεν έχουμε τη δυνατότητα πολλά εργαστήρια να έχουν κάτι τέτοιο και απαιτεί ειδικές γνώσεις από τον τεχνικό. Και έτσι, έλλειψη πληροφορίας, δεν ξέρουν τι υπάρχουν, δεν υπάρχουν. Και ποια είναι η συμπεριφορά. Τι σημαίνει η συμπεριφορά, θα το δούμε σε λίγο. Δηλαδή, πώς συμπεριφέρεται η ουσία μέσα στο θαλασσινό νερό. Και βέβαια, σας έχω ένα συννεφάκι εκεί, γιατί άρχισαν παράλληλα χημική μελέτη για τη συμπεριφορά, δηλαδή πώς συμπεριφέρεται το περιβάλλον, και παράλληλα τρέχανε και μελέτες τοξικότητας με υδρόβιους οργανισμούς και βλέπανε ότι ξέρεις, όταν η ουσία αυτή είναι σε αυτή τη μορφή, ο οργανισμός τη βλέπει, για παράδειγμα μύδια, τα μύδια είναι πολύ ανθεκτικά, αντίθετα κάποια μικροφύκη, πλανκτό δηλαδή, είναι εξαιρετικά ευαίσθητα. Και δουλεύοντας και με άλλους οργανισμούς, διαπιστώνουν ότι πολλές φορές κάποιες από αυτές τις ουσίες, τους αναδυόμενους ρήπους, λειτουργούν σαν ορμονικοί μιμητές. Δηλαδή, τι κάνουν, υποκαθιστούν επί της ουσίας και διαταράσσουν το ορμονικό σύστημα. Άρα μπήκε μια νέα κατηγορία και η επιστημονική κοινότητα σήμερα καλείται πλέον να διαχειριστεί το νέο πρόβλημα, αναδυόμενοι ρήποι και επίσης ορμονικοί μιμητές. Να σταματήσω εδώ, γιατί έχω ερωτήσεις. Δεν ξέρω. Έχω μια ερώτηση, μπορεί να το πείτε. Εγώ δεν ήθελα να Για το θέμα, λέμε Ευρωπαϊκή Ένωση, μόνο εκεί υπάρχουν αυτά τα φαγμή, έρευνα. Παγκόσμια δεν γίνεται κάτι. Λοιπόν, να σας πω. Στις Ηνωμένες Πολιτείες υπάρχει ένας οργανισμός που θα μην έχετε ακούσει. Είναι το Γραφείο Περιβάλλοντος, αντίστοιχα, η ΕΠΑ. Είναι Γραφείο Περιβαλλοντικής Προστασίας, Environmental Protection Agency. Στην Αμερική, επειδή έχουν καταρχάς τεράστια βιομηχανία, είχαν και τεράστια προβλήματα κυρίως με εσωτερικά νερά. Στην πορεία όμως, επειδή πολλές πόλεις τους ήταν σε εκβολές ποταμών, διαπιστώσαν ότι είχαν σοβαρά προβλήματα και στις εκβολές και στα παράθυρα. Ξεκίνησαν λοιπόν και έχουν ο οργανισμός αυτός συνεργάζεται με διάφορα εργαστήρια τοπικά και συζητούν πιθανά προβλήματα που υπάρχουν λόγω του ότι έχουν δουλέψει ποιες πηγές συνεισφέρουν και σε τι και μετρούν συνεχώς και διαρκώς. Αποτέλεσμα έχουν ένα τρομερό, πώς να σας πω, data set, ας πούμε, και μπορούν και επεξεργάζονται. Βλέποντας λοιπόν ότι οι τιμές των συγκεντρώσεων είναι σημαντικά υψηλές διαφόρων κατηγοριών ουσιών, ξεκίνησαν και δώσαν σε πανεπιστήμια και οργανισμούς και ξεκίνησαν και κάναν πειράματα τοξικότητα. Αυτή τη στιγμή η βάση δεδομένων ως προς την τοξικότητα στους οργανισμούς προέρχεται κατά κύριο λόγο από την ΕΠΑ. Δηλαδή υπάρχει βάση δεδομένων που μπορεί να σου δώσει τιμές τοξικότητας για πολλές ουσίες που έχουν δοκιμάσει και έχουν κάνει και διάφορες μεθοδολογίες που στηριζόμενοι σε αυτές τις τιμές και στις συγκεντρώσεις που μετράμε, μπορούμε να αξιολογήσουμε τον κίνδυνο. Ας πούμε, ξέρεις, εδώ υπάρχει πρόβλημα. Κάπως έτσι. Δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή, δηλαδή, εμείς, σαν Ελλάδα, να μπορούμε να μετρούμε αυτόν τον τεράστιο αριθμό. Το πιο σημαντικό όμως στην Ελλάδα είναι ότι πολλές φορές δεν έχουμε καταλήξει στο ποιες είναι οι πηγές του συνιστά.
Τα υφαλοκρώματα που χρησιμοποιούμε τώρα στα σκάφη, σε ποια κατηγορία ανήκουν τα καινούργια? Τα υφαλοκρώματα νέα γενιά δεν ξέρω αυτό το είναι. Δεν το ξέρω, δεν το γνωρίζω, δεν έχω ασχοληθεί ποτέ, δεν έχω κάνει αναλύσει. Εγώ έχω ασχοληθεί κατά κύριο λόγο με οργανοφλωριωμένες, πολυκυκλικούς δηλαδή τετραγωνικούς και φυτοφάρμακα. Άλλες τα Πάντως υπήρχε πρόβλημα, στην κατηγορία 1. Είναι το TBT, το τριβούτυλο κασίτερος. Αλλά γενικά ο κασίτερος και οι ενώσεις του, αυτή τη στιγμή πιστεύω, το άλλο που κάνουν τα εξής. Τα πρώτα υφαλοκρώματα που στηρίχθηκαν σε ενώσεις χαλκού. Από εκεί βγήκε το πρόβλημα. Διαπιστώσαν λοιπόν τρομακτικά αποτελέσματα ως προς τις επιπτώσεις σε διάφορους άλλους οργανισμούς που δεν ήταν οργανισμοί στόχοι της ουσίας. Δηλαδή αυτοί στοχεύανε στα άλλα που σχηματίζουν στο ΜΑΤ αυτό που δημιουργείται, αλλά επί της ουσίας βλέπαμε και στην γύρω περιοχή όπου σταθμεύανε τέτοια σκάφη, ότι υπήρχαν σοβαρά προβλήματα, ας πούμε, αναπαραγωγή στον οργανισμό. Δηλαδή, κάποια φαινόντουσαν να κυκλοφορούν μόνο σαν ένα σετ με ένα φύλλο. Ήταν η λεγόμενη η δράση, ας πούμε, στο ορμονικό σύστημα των οργανισμών. Έτσι. Οπότε θεωρήσαμε ότι κάτι παίζει, μετρήσαν συγκεντρώσεις, διαπιστώνουν εξαιρετικά ψηλές στις περιοχές αυτές και θεωρούν ότι σαν κύριο υπεύθυνο συγκεκριμένη ουσία. Άρα γίνεται διακοπή, απαγόρευση της χρήσης. Απαγόρευση της χρήσης θεωρείς ότι το απαγορεύεις, δεν ξέρεις αν ο άλλος τηρεί. Έτσι. Και αυτή τη στιγμή θεωρούμε ότι με βάση την νομοθεσία, από ό,τι έχω διαβάσει, ότι σκάφη που ουσιαστικά κάνουν χρήση καλοκρωμάτων απαγορεύεται να προσεγγίζουν, δεν θυμάμαι τώρα πόσα μέτρα, από περιοχές κολύμβησης. Το θεωρώ σημαντικό. Πώς λειτουργεί το υφαλόχρωμα, τουλάχιστον με τα τελευταία στοιχεία που έχω, γιατί ξέρετε αυτά, καλπάζει η βιομηχανία συνήθως και πολλές φορές δεν τα λένε κιόλας. Είναι τα λεγόμενα βραδίας αποδέσμευση, δηλαδή τι επί της ουσίας αποδεσμεύεται σταδιακά μια ποσότητα, ώστε η περιβαλλοντική συγκέντρωση να μην δημιουργεί πρόβλημα στους οργανισμούς πιστώχους. Κανένας όμως δεν μπορεί να, δηλαδή δεν ξέρω, δεν έχω στοιχεία να σας πω, για το αν έχει γίνει μια τέτοια μελέτη, σίγουρα στα εργαστήρια τους έχουν κάνει κάποιες προσωμιώσεις σε μικροκλίματα, τι γίνεται στην μεγακλίμακα. Έχουν κάποια σήμανση πάνω τα καλοκρώματα τώρα τα τελευταία γενιά, κάτι οτιδήποτε που μπορεί να προσδιορίσουν, να μας δώσουν εμάς τη δυνατότητα να καταλάβουμε κάποια πράγματα. Για αυτά, δηλαδή, συνήθως πάμε και παίρνουμε ένα το οποίο κάνει τη δουλειά μας. Δεν κοιτάμε δηλαδή. Η συνήθιση σήμανση αφορά το χρήστη. Δηλαδή θα σου βάλει την νεκροκεφαλή, το διαπροωτικό ή το βάζει το μπουκαλάκι που πέφτει στα γόνα και καίει, ας πούμε. Αλλά δεν νομίζω ότι αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω αν τους έχουν επιβάλει να γράφουν και τοξικολογικές επιπτώσεις διάφορων οργανισμών. Για να μπορεί να κυκλοφορεί, δεν πρέπει να έχει περάσει ένα έλεγχο. Κοίταξε, η κυκλοφορία του κάθε προϊόντος, ό,τι να είναι αυτό, δηλαδή από ένα απλό αγροχημικό έως φυτοφάρμακο ή υφαλόχρωμα, σαφώς και περνάει. Πώς περνάει. Δηλαδή, καταθέτει ο κατασκευαστής ή αντιπρόσωπος ένα φάκελο. Ο ελεγκτής ελέγχει με βάση τα δεδομένα τι προκύπτει και εγκρίνει και δεν εγκρίνει. Το φενδύον αυτό πολλές φορές όμως δίνεται προσωρινή αντιπληροφορία. Και όταν προκύψουν στοιχεία από πειράματα τοξικότητας σε συνδυασμό με περιβαλλοντική χημία, ότι ξέρεις έχουμε σοβαρό πρόβλημα εδώ, τότε γίνεται διακοπή της κυκλοφορίας. Όμως αυτό έχει χρησιμοποιηθεί. Καταλάβατε. Δηλαδή, σας λέω χαρακτηριστικά αυτό το φάρμακο, το οργανοφωσφορικό της δαποπτονίας, κυκλοφορούσε. Κυκλοφορούσε κανονικά. Διακόπηκε όμως μετά, λόγω της, έτσι αναφέρθηκε, λόγω της υψηλής τοξικότητας, που παρουσιάζει σε υδρόβιους και χερσαίους οργανισμούς. Χερσαίους αναφερόμαστε συνήθως σε ένα από τα πλέον ευαίσθητα που είναι οι μέλισσες. Οι μέλισσες είναι ο οδηγός. Δηλαδή, άμα δεις την περιοχή της αφανίκου μέλισσες, δεν κάτι φέρει. Να σου το πω έτσι απλά. Είδαμε κάποια νούμερα από μερικές χιλιάδες μέχρι κάτι εκατομμύρια για τις ενώσεις που απορρίπτονται, που έχουν εντοπιστεί στο περιβάλλον. Αυτές είναι σταθερές ενώσεις που δεν αντιδρούν μεταξύ τους έτσι όπως έχουν βρει ή μπορεί να έχουν και παράγωγα αποτελέσματα, δηλαδή δύο μεταξύ τους. Κοιτάξτε, μία ουσία θεωρούμε ότι μπορεί να είναι σταθερή, μπορεί όμως να διασπάθει και να δει μεταβολίτες. Τα προϊόντα. Τα νούμερα αυτά είναι. Εδώ τα νούμερα αυτά αναφέρουν σε ουσίες που έχει παράξει η βιομηχανία. Για κάποιο λόγο. Δηλαδή, να σας πω κάτι πολύ απλό. Η
υπάρχουν κάποιες κατηγορίες ενώσεων οι οποίες είναι εξαιρετικά τοξικές και ορμονικοί μιμητές. Η πιο κλασική που αναφέρεται σε διάφορες εργασίες είναι η ενέιλοφενόλη. Η νόνιλοφενόλη, να σας την πω έτσι γράφεται στα αγγλικά. Αυτή τι είναι? Ουσιαστικά είναι μία κατηγορία οργανικών ουσιών που είναι συστατικό επιφανειακά δραστικών ουσιών. Δηλαδή χρησιμοποιούνται στα πολυφατικά, στη βιομηχανία, δηλαδή στα υφάνσιμα, στη παραγωγή φανσίμων, ας πούμε, τη χρησιμοποιούν για να βρέξουν, εφηγράνουν το υφάσμα και να βρει πιο καλό χρώμα. Έχουμε καλύτερη, πιο αποτελεσματική πρόσφυση του χρώματος, σταθερότητα, δεν θα πάει σε συνεπιστικό από το μπλε που ξέρω. Λοιπόν, εμείς ας πούμε που κάναμε μια πτυχιακή και ήθελα έτσι να δω στον Μασοπό που θεωρείται αυτή τη στιγμή από τις πιο επιβαρημένες περιοχές, δεν υπάρχει καταγραφή του τι πρώτες ύλες χρησιμοποιούν διάφορες μηχανές. Πας διατισμαντήρια. Δηλαδή λες, αυτός έχει βάφη, ωραία. Τι βάφη, υφάσιμα. Τι υφάσιμα, ξέρω εγώ, χασές. Τι μπορεί να χρησιμοποιήσει στην βαφή, αυτό και αυτό. Και τα βάζεις. Θεωρείς και εσύ ψάχνεις να δεις ποσότητες, περισσότεροι δεν δίνουν στοιχεία. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει, πιστεύω, σε όλη την ελληνική επικράτεια κάποια έκθεση που να αναφέρεται στις ποσότητες. Που το θεωρώ πολύ σημαντικό, γιατί αυτό που σας είπα, όταν πάμε εμείς να μετρήσουμε, επειδή όλα αυτά απαιτούν χρόνο και υψηλό κόστος, θα ρωτάμε το ποιο. Τι δραστηριότητες έχει περιοχή. Για παράδειγμα, έχει, ας πούμε, ξέρω εγώ, αγροτικές δραστηριότητες. Τι χρησιμοποιούν? Έχεις αστικό ιστό που είναι σημαντικός. Ακόμα και ο αστικός ιστός συνεισφέρει με διάφορα. Έχεις, ξέρω εγώ, κάποια άλλη δραστηριότητα, ηχθειοκαλλιέργειες. Ηχθειοκαλλιέργειες χρησιμοποιούν εντομοκτώνα ή αλγοκτώνα για να σταματήσουν τα μάτια πάνω στους κλωβούς. Εγώ δηλαδή πήρα τη λίστα των ουσιών που χρησιμοποιούν και πρόβατα. Εντάξει, μπορεί να μου πει κάποιος, αν τα χρησιμοποιούν σωστά, σαφώς. Εγώ όμως διατηρώ επιφυλάξεις στο κατά πόσο καθένα λειτουργεί σωστά. Τα φυτοφάρμακα είναι ένα απαραίτητο κακό. Αρκεί να χρησιμοποιείται σωστά. Σωστή ποσότητα, στο σωστό χρόνο, πριν τη συγκομιδή. Άμα κάποιος μπορεί να μου πει αυτά. Το υφαλόχρωμα που χρησιμοποιεί έχει οδηγίες πάνω. Σου λέει, θα πρέπει να κάνεις αυτό το πράγμα. Πιστεύω ότι όταν αλήθετε, σας λέει, πάρτε μέρα εργοστασίες, φορέστε την μάσκα. Είναι έτσι, το λέει, δεν λέει κάτι αυτό. Για τον χρήστη, τι να είστε. Εγώ πάντως μια φορά τσακώθηκα με τον άνθρωπο και το έκανα στον καράβι. Και του είπα ότι χημικός, εσύ καταλαβαίνεις τι γίνεται. Υπερβολική είσαι. Πολύ να μην υπερβολικά, αυτό το είναι πολύ σημαντικό. Για κάνουμε, αυτό το τρίβουμε το σκάφος και δεν παραλαμβάνει. Εγώ πιστεύω, όταν το σκάφος έχει περάσει κάτι, μπορεί αυτό να έχει εξαφανιστεί σε μεγάλο ποσοστό, το 10-20% έχει μείνει. Σωστά. Και ίσως έχει αλλοιωθεί. Το πώς έχει αλλοιωθεί και τι είναι, το ξέρεις. Ωραία. Για ποιο λόγο να φορέσεις τη μάσκα σου και να το τρίψεις. Ουσιαστικά ο κίνδυνος αναπνοής και απορρόφησης αυτών μέσα από την ατμόσφαιρα είναι ο πιο εύκολος δρόμος. Γι' αυτό λέει συνήθως. Δηλαδή, μου τύχε να επισκεφθώ διάφορους χώρους που κάναν χρήση διάφορων τέτοιων και τρόμαξα με την αηδιαστικά λεπτομερή χρήση μέτρων προστασίας σε βαθμό αηδίας. Και όμως καλά κάνανε. Καλά κάνανε. Όταν σκεφτώ, σας τα ανακατεύω, αλλά έτσι είναι. Δηλαδή, δεν το θέτω μόνο με μια δραστηριότητα που γίνεται παράκτια. Ό,τι γίνεται στη Χέρσο, κάποια στιγμή, με κάποιο τρόπο θα καταλήξει στην παραλία. Στα νερά αυτά της παραλίας. Όλοι έχουν την εντύπωση, επειδή η θάλασσα είναι χαμηλή, οι παράγοντες αέρας είναι ατέλειωτος. Δεν είναι. Οι συγκεκριμένες ουσίες δεν είναι. Και μια περίπτωση της λόγους, πώς καθαρίζεται. Ποιος? Πώς λένε, από ό,τι ξέρω. Δεν έχω πάρει, δεν ασχολούμαι. Πώς τους βάζετε. Πάντως, όσοι ασχολείστε, τουλάχιστον εγώ έψαξα να βρω, γιατί κάποια στιγμή θέλω να κάνω κάποια πρόταση για κάποιες ουσίες εντομοκτών που χρησιμοποιούνται και είχα ακούσει ότι χρησιμοποιούνται στην ίδια δραστηριότητα. Ένα το πιο καλό, να δούμε τι γίνεται.
Και δώσαμε μια λίστα, ας πούμε, όπου υπήρχε μια πληθώρα φαρμακευτικών ουσιών, που χρησιμοποιούνται, το ξέρω το πράγμα, αλλά κι άλλα. Με την οδηγία REACH, τι γίνεται? Ναι, τι Με την οδηγία REACH για την παρακολούθηση των χημικών και τι αναφέρει το οδηγία. τώρα δεν θυμάμαι. Την Ευρωπαϊκή Οδηγία για παρακολούθηση οργανισμών χημικών προϊόντων. Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι το πιο σημαντικό πρόβλημα δεν την ξέρω την οδηγία. Αν το REACH, λέει το REA. Εντάξει, αυτό είναι αρκετά παράδειγμα. Τουλάχιστον. Το πρόβλημα σε όλες αυτές τις περιπτώσεις είναι να αναπτυχθεί η κοινωνική συνείδηση της επικινδυνότητας κάποιων ουσιών. Κατά τη δική μου άποψη. Να ξέρει ο άλλος ότι αυτό δεν είναι κάτι απλό, ότι μπορεί να δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα. Τίποτα άλλο. Δηλαδή και ήδη, ας πούμε, εγώ βλέπω την ευκολία με την οποία χρησιμοποιούν κάποιοι, ας πούμε, κάποιες ουσίες, χωρίς να λαμβάνουν συνθήκες. Να κατανοούν επί της ουσίας την επικινδυνότητα της ουσίας. Και εντάξει, είναι πολλά, δηλαδή, τι να σας πω τώρα, μου έχει τύχει σε περιοχές, ας πούμε, να κάνω μπάνιο και να ελιμενίζονται, ας πούμε, σκάφη, τα οποία ήξερα από την εικόνα που είχαν ότι έχουν χρησιμοποιήσει παραδείγματα. Και δίπλα μέσα μενία. Δηλαδή στο τσάκι είναι αυτό, να του πω ότι φίλε, πρέπει να τηρήσει την νομοθεσία. Πήγε πιο μακριά, πιο έξω. Πες μου, ποιος ελέγχει εκείνη τη στιγμή? Τι θα κάνω εγώ, τι να φωνάξω? Όταν είναι μια παραλία που πουθενά, ας πούμε. Σε ρωτάω, πέστε. Ναι, αυτό ίσως έπρεπε να είναι η απαγόρευση πιο πάνω. Να μην πηγαίνετε αυτό το υφαλόχρωμα ή να μην επιτρέπετε. Κοίταξε, για να απαγορευτούν, αποκλείεται. Όταν ο άλλος σου εγγυάται ότι από τον έλεγχο δεν προκύπτει πρόβλημα, έως ότου ανακαλυφθεί ότι προκύπτει πρόβλημα, αυτός κυκλοφορεί νόμιμα το προϊόν του, το αγοράζεις. Από εκεί και έπειτα είναι θέμα, εσύ, αν γιατί το χρησιμοποιείς, θες να το χρησιμοποιείς, πολύ ωραία. Θα τηρήσεις και την νομοθεσία όμως. Δεν θα πας εκεί που είναι του όπλου, να βαθύ τα νερά, που. Πώς να το κάνουμε? Τα τελευταία γενιά υφαλοχρώματα ποτέ στηρίζονται στο ότι ό,τι κολλήσει πάνω φεύγει μαζί με το υφαλόχρωμα. Σαν ένα σουμαλεύει, ουδέτερο. Και πού πάει αυτό? Αυτό δεν είναι το επόμενο ερώτημα. Υποτίθεται είναι ουδέτερο, είναι, δεν είναι επικίνδυνο Λοιπόν, και η ιδιότητά του να αποκολλάται και να φεύγει μαζί με ό,τι κολλήσει πάνω κάνει το σκάφο καθαρό. εγώ ρωτάω το εξής, ότι αυτό αποδομείται σταδιακά. Έτσι, μέχρι να πάρει ένα δοχείο και κάνει αυτό το πειράμα. Και το αφήνει. Και κουνιέται. Δηλαδή έχει την κυματική ψή, την επανεώρηση, αν είναι αμμώδηση, και η άμμος να χτυπάει ένα πράγμα, το γυαλί το βλέπετε πώς είναι. Ποιος μου λέει εμένα ότι αυτό δεν θα αποδομηθεί στα εξών συνεδρία και άρα η ουσία θα βρει διέξοδο μέσα στο νερό ή και στο κομμάτι κάποιο λάδι. Είναι δεδομένο ότι θα φύγει, απλώς όπως είναι ουδέτερο στοιχείο. Απλώς αυτό ξέρεις τι μπορεί να σου πει, ότι αυτό με το που θα βρεθεί μετά από τόσο χρόνο θα διασπαστεί και θα μείνει το 50%. Το πρόβλημα εκεί, ξέρεις ποιο είναι? Ποιες είναι οι ουσίες που παράγει? Τι τοξικότητα έχουν? Αυτά, παιδιά, είναι μια αλυσιδωτή αντίδραση που δεν έχει τέλος. Άρα, εγώ θεωρώ το καλύτερο, τουλάχιστον εγώ αυτό που προσπαθώ να κάνω είναι προσπαθώ με φιδό να χρησιμοποιώ οτιδήποτε. Και δεν πείθομαι από αυτά που μου στρέφουν. Απλώς. Για τα υφαλοχρώματα, στο τέλος ξαναγάλουν το λατρεία για έρευνα για ουσίες που να μην είναι τόσο τοξικές, αλλά το ίδιο αποτελεσματικές. Κοίταξε, είναι όπως λέμε, δεν μπορείς να πετύχεις τα πάντα. Γι' αυτό και μέχρι να βρεθεί κάτι αντίστοιχο, πιο λιγότερο τοξικό, δεν μπορεί και να το απογορεύσει. Όχι. Από τη στιγμή που ο άλλος εγγυάται και έχει δεδομένα που αποδεικνύουν το αντίθετο, εκτός αν στην πορεία ανακαλυφθεί ότι οι υποθέσεις που έκανες και τα συμπεράσματα της προηγούμενης μελέτης πολλές φορές έχει απορριφθεί, αλλά άλλες ναι. Ναι, αλλά στο μεταξύ όμως αυτό κυκλοφορεί μέσα στο χώρο. Και το απολαμβάνουν διάφορα. Σας δώσω να καταλάβετε, εν τω μεταξύ προσπαθούν και οι διάφορες επιστημονικές κοινότητες να βρουν εργαλεία
να μπορούν να βλέπουν τα πρώτα συμπτώματα της οργανισμού. Οπότε, αυτό αποτελεί ένα πολύ καλό, ας το πούμε, αποδεικτικό στοιχείο ότι ξέρεις, εδώ έχουμε πρόβλημα. Ενώ μέχρι πρώτος περιμέναμε να δούμε κάτι συγκλονιστικό, για μόνο, ξέρετε, εδώ έχουμε πολύ δύσκολη κατάσταση, απογορεύεται. Κάπως έτσι. Τα όρια τοξικότητας πώς τίθεται επιστημονικά, δηλαδή Οικονομικά. κάθε ουσία δυνητικά είναι τοξική από κάποιο συγκέντρωση στο πάνω. Αυτό Συνήθως είναι με βάση επιλέγουμε. αιτιοαιτιατών, με βάση expert opinions, πώς γίνεται δηλαδή. Καταρχάς Εγώ- συγκεντρώνονται πάρα πολλά δεδομένα, έτσι, από, πώς να το πω, από εργαστηριακά πειράματα. Τα εργαστηριακά πειράματα όμως προσπαθούν να προσωμιάσουν φυσικές καταστάσεις χωρίς να το πετυχαίνουν πάντα. Όμως, πολλές φορές χρησιμοποιούμε δεδομένα που αφορούν οξία τοξικότητα, δηλαδή δίνουμε μια ισχυρή δόση να δούμε τι θα συμβεί και χρησιμοποιούμε την τιμή αυτή, κατεβάζοντας, δηλαδή χρησιμοποιούμε αυτή την τιμή συγκέντρωσης με έναν παράγοντα ασφάλεια. Τη διαιρούμε δια 100, δια 1000, άρα το κατεβάζουμε πολύ. Άρα, αν σε ένα σύστημα έχει μια καλή αρέωση, ανάμειξη νερών και αυτά, θεωρητικά περιμένει ότι αν για κάποιο λόγο καταλήγει μια ποσότητα και οι τιμές είναι τόσο χαμηλές, βάζει οριακή τιμή αυτό το standard, το mental quality standard, το βάζει 1000 φορές κάτω από την τιμή οξύας τοξικότητας. Άρα, κατά κάποιο τρόπο θεωρείς ότι διασφαλίζεις προστατεύοντας τον χώρο και το παίρνεις την τιμή για την πιο χαμηλή, γιατί για το πιο ευαίσθητο είδος. Κατάλαβες. Συνήθως το πλανκτό είναι πολύ ανθεκτικό. Ζωοπλανκτό, ανεβαίνοντας όμως σε κάποια είδη ψαριών, αρχίζει το πράγμα και γίνεται πιο. Δηλαδή είναι πιο ευαίσθητα. Άρα έχουμε συνήθως σε 3 επίπεδα. Συνήθως έχουμε πλανκτό, φυτοπλανκτό, ενδεχόμενα ζωοπλανκτό, για νερό, έτσι μιλάω, και κάποια είδη ψαριών. Ένα ψαράκι που χρησιμοποιούν πάρα πολύ, που το χρησιμοποιούν και σε ιατρικές μελέτες, γιατί είναι και μικρό, αναπτύσσεται εύκολα, διαπιστώνει εύκολα τις επιπτώσεις, είναι το zebra fish, ένα μικρό ψαράκι που έχουμε και στα Ινδία. Αλλά γενικά τώρα πλέον υπάρχει τάση να ψάχνουν σε επίπεδο κυταρικό, αν υπάρχουν κάποιες, δηλαδή σε οργανισμούς απομονώνουν κύτταρα, στα μύδια, και ψάχνουν να δουν αν υπάρχει οξυδοτικό στρες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορώ εγώ να δω αν υπάρχει ήδη βλάβη σε σχέση με φυσιολογικά άτομα, σε πολύ χαμηλές τιμές, και να προλάβω, ας πούμε, εφαρμόζοντας κάποια μέτρα σε μια περιοχή. Απαγορεύεται στην κυκλοφορία με ουσία. Αλλά όλα αυτά, παιδιά, θέλουν κρίμα πολύ. Και αυτοί που μπορούν να ανταποκριθούν αυτή τη στιγμή είναι πολύ καλά οργανωμένοι χώροι. Ένας από τους πλέον καλά οργανωμένους χώρους είναι στην Αμερική. Δεν το συζητάω, ή ΕΠΑ. Οτιδήποτε εμείς κάνουμε αναφορά στα όρια, οι Αμερικάνοι με τους Ευρωπαίους έχουν συνήθως μεγάλες διαφορές. Ναι, έχουν μεγάλες διαφορές. Πάντως οι Ευρωπαίοι αντλούν πληροφορία από τους Αμερικάνους. Έχουν τεράστια δεδομένα χρονοσυρές, δηλαδή απίστευτες. Σε ό,τι νερό θες. Σε ό,τι νερό θες. Θα σας δώσω τώρα, περνάμε σε άδεια, να σας δω πώς λειτουργεί το σύστημα που έχει καμία σχέση με εμάς. Έτσι, γνώρισα κάποιον Αμερικάνο χημικό, ο οποίος μου έλεγε ότι δούλευε στην ΔΕΙΑ του Λος Άντζελες. Και πιάσαμε τη συζήτηση, και ο οποίος κάνει δημοσιεύσεις. Δουλεύει ο άνθρωπος χημικός και κάνει δημοσιεύσεις στην περίοδο. Τον ρώτησα λοιπόν πώς λειτουργείται τη μονάδα, λέει εμείς είμαστε σε συνεχή επαφή με βιομηχανίες ή και με άλλες μονάδες που έχουν προβλήματα με το νερό, μας πληρώνουν και κάνουμε έρευνα και επί της ουσίας τους παρέχουμε καλής ποιότητας νερό. Και εδώ στην Ελλάδα έτσι είναι. Καταλάβουμε πώς λειτουργεί το σύστημα. Λοιπόν, εντάξει, αυτοί λοιπόν συγκεντρώνονται άπαξ ετησίως στην Ουάσιγκτον είναι νομίζω, που είναι τα κεντρικά γραφεία και πάει ο καθένας με τα data sets. Και λένε στο πόσιμο νερό κάναμε αυτά. Στα επιφανειακά ποτάμια, ξέρω, κάναμε αυτά. Τι μέτρα θα πάρουμε, μαζεύονται και διάφοροι άλλοι. Ξέρετε, πλέον υπάρχει και ηθικό πρόβλημα. Δεν θέλουν να χρησιμοποιούν οργανισμούς, ψάρια κτλ. Και το ρίχνουν σε άλλου είδους κυταρικές, βιοχημικές αντιδράσεις, ενζημικές κτλ. Και οι άνθρωποι συζητούν και βγάζουν όρια. Αλλά έχουν 10.000 δεδομένα. Εμένα κάποια φορά με ρωτάνε. Έχει μετρήσει, δεν έχω μετρήσει. Πόσο καιρό? 1 χρόνο. Γιατί τι να βάλουμε με 1 χρόνο? Σαφώς. Γιατί αυτό που έχω να πω εγώ είναι ειδικά όταν έχει ένα θαλάσσιο σύστημα, είναι ένα δυναμικό σύστημα. Σήμερα είναι έτσι, αύριο είναι αλλιώς. Τα πράγματα είναι πολύ χαοτικά.
Τι γίνεται με τα πλαστικά τώρα που. Λοιπόν, ξεκινήσαμε αυτό, ήθελα να πω, κάνουμε μια πτυχιακή, γιατί βλέπω ότι είναι έτσι πολύ επικαιρό το θέμα των πλαστικών. Και πάντα με κατέτρωγε, γιατί ξέρετε, στα πλαστικά πάνω κολλάνε διάφορες ουσίες, ας πούμε, εκτός από αυτά που ανέφερα. Και κάναμε μία πρώτη, είπαμε, πάμε λόγω οικονομικών, ας πούμε, να πάμε μία στην πρώτη καντίνα, το τέλη Νοέμβρη, μία στα Κοχύλια, που είναι έτσι, άλλη προπολογιών, και μία στο Καλαμά. Ήταν τρομακτικό τα σπίτια που μας έξω. Και η ποικιλία, οι κατηγορίες που πήγαμε. Καταρχάς, βρήκαμε απίστευτα υλικά από λιάρια, δηλαδή σωσίβια, πώς να το πω, κομμάτια από πλαστικά ανοράκ, ξέρετε, και τέτοια. Καλά, παντόφλες, εντάξει, αυτές δεν είναι απαραίτητες. Δίχτυα και πετονιές. Απίστευτα. Απίστευτα πράγματα. Ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα που θεωρώ ότι πρέπει να το μελετήσουμε λίγο παραπάνω είναι τα φύκη της παραλίας. Τα οποία ουσιαστικά θάβουν με τον πρώτο αέρα, τον πρώτο κυματισμό, ξαναφέρνουν στην επιφάνεια πράγματα που είναι θαμμένα. Αλλά σε καλαμάρια, μια δίπλα, βρήκαν 7,5 κιλά σου κιλά. 7,5 κιλά. Σε μια, πώς να το πω, σε διαδρομή, ούτε 100 μέτρα, τίποτα. Δηλαδή από ένα στήλο που ήταν μια καμπίνα, μέχρι πολύ πιο μπροστά, δεν θυμάμαι τώρα, πήραμε γεωγραφίες στις 4 μέτρα. Αλλά είναι τρομερό το πρόβλημα. Δεν ξέρω πώς μπορεί να λυθεί και αυτό. Επειδή στο Ατλαντικό έχουν προχωρήσει πάρα πολύ. Δηλαδή, πήρα την έκθεσή τους. Έχουν δημιουργήσει μέχρι και φωτογραφικό υλικό της κατηγορίας, πώς την ονομάζεις, το μήκος που θα έχει, ας πούμε, ξέρω εγώ, το πλαστικό, αν είναι πλαστικό τάδε. Πολύ οργανωμένο. Και ξεσηκώνουν πληθυσμούς τόπους να κάνουν επεμβάσεις τέτοιες. Και επίσης, θέλω να σας πω τη γόπα που βρήκαμε. Δηλαδή, διατηρούμε τα πρωτεία. Πραγματικά στη γόπα. Στο πλαστικό. Σε άγκολες με λίγο. Έτσι όπως το είδα εγώ, μες στην έκθεση που είναι από το πρόγραμμα, γράφουν, ας πούμε, έχουν γίνει κάποιες στη Μεσόγειο και ανατολική στη θάλασσα της Λεβαντίνης και νομίζω στην Κρήτη. Είπαν ότι ήταν φοβερή γόπη. Αλλά είναι ένας χώρος με ξυπνικά πλαστικά, με ένα σωρό πίσια πάνω. Τώρα το επόμενο βήμα, κάποια άλλη πτυχιακή, είναι να προσπαθήσουμε να αναλύσουμε, να δούμε τι συγκεντρώσεις έχουμε αυτά τα υλικά. Βρήκατε και από Τουρκία και από Ελλάδα. Ναι, πήγαμε, προσδιορίσαμε και από Τουρκία, γιατί είναι αυτό. Δηλαδή προσπαθούμε, θα ήταν εξαιρετικό βέβαια, να κάνουμε σε βυθό. Δηλαδή να πέσουν σε μια συγκεκριμένη περιοχή και ειδικά εκεί που βάλουν φυκιάδες. Δηλαδή, πώς το είναι. Ξέρετε, και το άλλο που σκεφτόμαστε δηλαδή εγώ είναι τα νανοπλαστικά, τα μικρά, πολύ μικρού μεγέθους, τα οποία είναι και τα πιο εύκολα προσλήψιμα στους οργανισμούς. Αλλά εντάξει, αυτά πετούν για κάποια υποδομή προς το παρόν. Πόσο δύσκολο είναι να απαγορευτεί το πλαστικό. Το Πλαστικό. τι. Η χρήση. Εντελώς να βάλω. Κοίταξε, Είναι να σου πω κάτι. Οι τράτες παίρνουν φενιζόλ για να βάλουν τα να πω κάτι άλλο. Όταν στην παραλία του Καλαμάρη, που ξέρει, δηλαδή είναι και θέμα κοινής λογικής. Και κάποιος πρέπει να σου το πει. Αλλά επειδή εγώ έχω και λίγο άγριο σώμα, μερικές φορές, δηλαδή δεν είναι δυνατόν να πας να βάζεις τους κάδους ανακύκλωση, όπου ξέρεις ότι ο Έλληνας δεν συνειδητοποιημένος και όταν τον δει τίγκα θα αφήσει τα σκουπίδια απ' έξω. Λοιπόν, τα παιδιά όντως βρήκαν ένα σωρό μπουκάλια τα οποία ήταν αφήσει έξω και το οποίο ο αέρας συμπαράσυρε και τα στείλε κάτω. Δεν τόσο κόπο σου βάζει να το βάλεις μέσα στο πορπαγκάζι να το κάνεις αυτό για να πας. Άστα ρε παιδί μου 2 μέρες και πήγαινε να παύλο. Άρα είναι θέμα δικό μας. Σαν πολίτες να προστατεύσουν. Μην περιμένουμε από άλλους. Δηλαδή, εγώ δεν περιμένω από το Δήμο να κάνει πράγματα. Το έχει αποδείξει τόσο καιρό. Εντάξει. Αλλά εμείς οι ίδιοι δεν μπορούμε μέσα από συλλόγους, εσείς ας πούμε κάπως και σαν ιστιοπλοϊ, μπορείτε να κάνετε κάτι, αλλά δεν μπορούμε και να συνεργαστούμε. Μπορεί να το κάνουμε η μέρα του περιβάλλοντος. Εάν δεν υπήρχε, αν δεν μπορούσε η Τράτα ή και μιλάω συγκεκριμένα γιατί σε ένα ταξίδι που κάναμε
σε όλη τη διαδρομή βλέπαμε κάσες φεϊζόλ άδειες. Ακριβώς. Για να μην τους επιτρέπει να τη χρησιμοποιούν. Τι να του πει, να του πω μην την πετάξει. Ξέρεις τι γίνεται, ότι έφυγε από τις 5 και γιατί γύρισε στις 4. Κάνα συγγνώμη. Όχι, να μην παίρνει αυτό, να μην βγαίνει αυτό το Είναι το προϊόν. πιο φθηνό. Είναι το Τι πιο σημασία φθηνό. έχει. Αυτό είναι θέμα πολιτικής κρατικής. Ότι απαγορεύεται από το τμήμα αλλιές να χρησιμοποιήσει ένα αστυνό. Στα αστυνομικά τα ψάρια, αλλά λέμε ότι υπάρχει και δεν είναι να πάρει. Ναι, γιατί το Απλώς ψήφισμα δεν είναι υπάρχει μία, πώς να το πω, δηλαδή εγώ θα, όπως και σε άλλα θέματα. Εντάξει. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει μια ολοκληρωμένη εικόνα του προβλήματος, η οποία να αποδοθεί από φορείς που διαχειρίζονται τέτοια προβλήματα σε συνεργασία με συλλόγους, με πανεπιστήμια, όπως γίνεται στο εξωτερικό. Παρουσιάζεται ένα πρόβλημα, ο Τάλεπ να πει την άποψή του. Εσύ που ταξίδευες, θα πείτε, παιδί μου, εγώ συνάντησα 15 στη διαδρομή. Βέβαια, αυτά ήταν τουρκικά. Τι γίνεται τώρα από την Τουρκία, υπάρχει Εκεί είναι ένα άλλο πρόβλημα. Τα Διεθνώς διασυνοριακά. δεν υπάρχει μια κοινή αντιμετώπιση. Μιλήσαμε Ειδικά εδώ για αν Αμερική. είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση υποχρεωμένα. Ναι, εντάξει, αλλά Το ίδιο πρόβλημα έχει και με την Βουλγαρία με τα ποτάμια. παγκόσμια δεν μπορεί κάποιο οργανισμό να επιβάλλει τέτοιου είδου. Έχουν, όπως το λένε και το δικό τους φετφά. Δεν έχουμε Το βάλει δικό ακόμα. τους φετφά. Ακόμα υπάρχουν τα πετρέλαια, πετρελαιοειδή. Πού να φτάσουμε πέρα. Ποιο? Σε παγκόσμιο επίπεδο έχουμε πρόβλημα με τα πετρελαιοειδή. Δεν έχουν συμφωνήσει δηλαδή στην παγκόσμιο επίπεδο την ποσότητα πετρελαίου που επιτρέπεται να απορρίπτει στη θάλασσα. Και άντε έχουμε για τις θάλασσες όπως την Μεσόγειο που είναι μηδενική γιατί σχεδόν μηδενική, στα ανοιχτά. Το πρόβλημά μας, και εγώ τουλάχιστον πιστεύω, ότι μπορεί να υπάρχουν χιλιάδες οδηγίες, νομοθεσίες, ιστορίες. Το θέμα είναι κατά πόσο εμείς, σαν πολίτες, είμαστε συνειδητοποιημένοι για τη βλάβη που προκαλούμε σε έναν χώρο, τον οποίο, επί της ουσίας, τον οποίο υποφελούμαστε. Λοιπόν, αν ο Έλληνας, ο ξένος, δεν λειτουργεί έτσι. Δηλαδή, έχω τύχει εγώ, εντάξει, υπάρχουν και μερικές ακραίες. Ο ξένος, ρε παιδί μου, διαφυλάσσει το περιβάλλον. Ο Έλληνας δεν το κάνει. Δηλαδή, ο Έλληνας είναι κλασική αυτή. Ας πούμε, εμένα μου τύχε άνθρωπος, ας πούμε, γείτονα, ο οποίος έφευγε να πάει Σαββατοκύριακο στην Ερεσό και τότε δεν υπήρχαν οι κάτι. Και πέρα τα σκουπίδια και το ρώτησα εγώ μια φορά γιατί τα βγάζαμε απ' έξω. Βλέπω τα πάντα. Λέει, τα πάω στην Παγανή και τα πετάω. Τα πετάει στη Ρεμαδιά. Μορφωμένος, πανεπιστημιακό. Ναι, αυτό. Τράβατε ένα πρόστιμο εκείνη τη στιγμή 1.000 ευρώ που ξανακάνει. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι και οι ξένοι μάθανε επειδή τιμωρήθηκαν και ξέρουν ότι θα τιμωρηθούν. Λοιπόν, κάποτε πρέπει και εδώ να γίνει αυτό το Και ο πράγμα. κόκκα έχει πρόστιμο όταν πετάς στον δρόμο. Πετάς όσο ευρώ. Φυσικά, η κλασική ιστορία είναι ο άλλο το στασάκι ανοίγει, βγαίνει, κλακ, τάκ. Εντάξει, και αυτό Δύο δεν λεπτά, ναι. νομίζω ότι Οι εταιρείες όμως που κάνουν τα επανοχρώματα είναι ξένες. Μην το λέω. Δεν είναι ελληνικές. Δηλαδή, τα παλιά. θέλω να σκέφτομαι ότι έχουμε προχωρήσει. Ρομαντικό. Όλα είναι θέμα οικονομικού κράτου. Βλέπει ότι η Ελλάδα είναι πιο βρώμικη από την Ιταλία, η οποία η Ιταλία, μάλλον ναι, είναι λίγο πιο βρώμικη από την Αυστρία, η οποία είναι λίγο πιο βρώμικη από την Ελβετία. Δηλαδή, είναι πολύ παραγωγικό το ζήτημα. Δηλαδή, η οικονομία σημαίνει εκπαίδευση, παιδεία, είναι το ένα βασικό. Το δεύτερο όμω είναι και θέμα αποκομιδή. Όταν πετάει ιδιαίτερα ένα μπουκάλι και δεν μαζεύεται ποτέ. Οι κρατικές δομές δεν Ναι, αλλά Να σου πω κάτι, πώς μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα. και η Ελλάδα με τις κρίσεις είναι πολύ πιο βρώμικη από την Ελλάδα του 2008. Ναι, αλλά τα υφαλοχρώματα είναι σουηδικά ή ελβετικά, δεν είναι ελληνικά. Τα υφαλοχρώματα. Το υφαλόχρωμα είναι κάτι που δεν το βλέπεις και μπορείς. Δηλαδή, όταν σου λέει, δηλαδή, εγώ καταρχάς έχω τρελαθεί γιατί μερικές φορές όταν λες κάτι σε κάποιον, άσε λέει, ξέρω. Εγώ που υποτίθεται δουλεύω με αυτό και δεν ξέρω. Λοιπόν, ρώτα και κάποιον άλλον να δεις τι γίνεται, αλλά για να σου έχει ας πούμε το έτσι και το διαβρωτικό και αυτό, κάτι σημαίνει. Ας πούμε αυτό που είπαμε, πώς χρησιμοποιείτε προστατευτικά αυτά όταν κάνετε την επάλυψη. Κανένα. Κάθε φορά που κλείνουμε το σκάφος, κάτι μου μυρίζει, δηλαδή δεν αισθάνομαι κάτι. Το θέμα δεν προστατευτεί εσύ, είναι και το περιβάλλον γύρω. Ναι, από εκεί και έπειτα όμως, αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει νομοθεσία που λέει ότι στην περιοχή που είναι κολυμβητική παραλία, απαγορεύεται να μπει. Λοιπόν, επειδή εμείς έχουμε στο Μανταμάδο εξοχικό και υπάρχει Χρυσή Άμμος, έχω φτάσει μέχρι εκεί να σκοτωθώ με κάποιους, ας πούμε. Ναι.
Και λέει, του λέει, πήγαινε παιδί μου πιο εκεί, πήγαινε από την άλλη πλευρά, ας πούμε. Ας αφού βλέπεις εδώ και παίζουν. Ή τα σκουτεράκια τα τέτοια. Τι να πω, ας πούμε. Δηλαδή, γιατί πρέπει εγώ να σε υποστώ. Γιατί για ποιο λόγο πρέπει να τον υποστώ. Όπως εκείνος θέλει να δείξει, και εγώ θέλω να δείξω. Με διαφορά ότι ήρθα στο ήσυχο μέρος για να είμαι ήσυχη. Άσε πια η βενζίνη, κοντεύω να σκάσουμε. Θα κάνει και ζέστη εκείνη τη μέρα. Τίποτα. Κάποιοι χρησιμοποιούν Όχι, και αυτό. Αλλά τέλος πάντων, εντάξει. Τώρα, εγώ, ας πούμε, και εσείς, αν είστε οπλόοι, μπορείτε να το δείτε. Εγώ αυτό έχω πει. Σκέφτηκα να πάω στο Δήμο, να τους πω τι μπορούμε να κάνουμε για περιοχές, για αυτές που είναι κολυμβητικές. Πάει ο κόσμος, παιδί. Πώς μπορείς να οθήσεις, να κινητοποιήσεις τον άλλο, να μην αφήνει τον μπουκαλάκι, ας πούμε την πάνα. Να τρελαίνεσαι, αφήνει την πάνα ο άλλος. Το καλαθάκι που είναι τόσο, δεν μπορεί να την πάρει. Τα βασικά, όλοι Ναι, αυτό θέλω να πω. Πώς μπορείς να το. Για μένα, πιστεύω ότι μιλάς όπως τα μικρά παιδιά και λες 1, 2, 3, 4, 5 και στο τέλος της συνέχεια τραβάς και ένα πρόσημο και συνέχεια. Αλλά το θέμα είναι να μην έχει γνωστό λουντάρι και να το σβήσει. Μιλούσα κάποτε με έναν δήμαρχο σε γειτονικό νησί και μου έλεγε ότι πάντα το οδηγούσα και πετούσα το κουτάλι το αναψυκτικό από το παράθυρο μέχρι που έγινε δήμαρχος και ήξερα ότι για να πάω να το μαζέψουν πρέπει να βρω εργάτη, πρέπει να βρω αυτοκίνητο, πρέπει να βρω. Και τότε κατάλαβα πόσο δύσκολο είναι να μαζευτεί και σταμάτησα να πετάω το κουτάκι από το παράθυρο. Από την εμπειρία τελικά, ας πούμε, κατέληξες. Όχι, δεν να το σου πω, όταν πεις Δύο πράγματα καθένα, παραγγελίμαστε. Μετά το παπάξι είναι ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Στο δεύτερο διάστημα δεν είχαν έξοδα διαχείρισης καθόλου, μόνο ο κουμπιλητής. Πού? Στους Δήμους. Τώρα ετοιμάζομαι για τα μεγάλα σχήματα. Καθίστε. Αυτό για την ημέρα περιβάλλοντος συνεργαστής θα μπορούσε να υλοποιηθεί και με άλλους Ποιο? να κάνουμε κάτι με Όχι, θα είναι και η νύχτα των ερευνών. Μπορούμε και την ημέρα περιβάλλοντος όλα τα παιδιά. Είναι και η Ιωάννα που είναι εδώ πέρα, στην ουσία, αλλά λόγω πολλή απασχόληση δεν έχω πρόβλημα να κάνουμε τίποτα. Προσπαθώ να φτιάξουμε ένα ερωτηματολόγιο. Το οποίο να δώσουμε και να δούμε εξής και τα κίνητρα του κόσμου. Δηλαδή, ρε παιδί, γιατί το πατάω στο κουταλάκι. Να δω τι θα απαντήσω. Γιατί δεν βρίσκω κάτω. Και αυτό. Έχουν δώσει και μικρά σε άλλους δήμους, ας πούμε, έτσι, μικρά στρατοδοχεία που κλείνουν τώρα και το βάζεις και στην τσάντα σου και δεν χρειάζεται να πετάς τις πόρτες στην παραλία. Άμα το σβήσεις και έχεις ένα χαρτάκι και το βάλεις μέσα και το πάρεις μαζί σου. Δεν υπάρχουν φορητά στρατοδοχεία. Μα πέρα, σου λέω ότι ξεχνάς το πάει στην λογία. Θέλω να πω ότι υπάρχει τρόπος, άμα θέλει. Εγώ είχα βρει direkta Κοίτα, εγώ καπνίζω, προσωπικά καπνίζω. Λοιπόν, πραγματικά, κάθομαι στην παραλία και ξαφνικά βρίσκομαι εν μέσω γοπών. Εδώ δίπλα στο καπνίσμα της παρέας. Πάει. Πόσες φορές έχει βγει τώρα. Αλλά είναι ένα σοβαρό πρόβλημα. Εντάξει, προσπαθούν να βρουν κάποιο τρόπο, ας πούμε, για να εντοπίσουμε, πώς να το πούμε, να καταλήγουμε σε ποιες είναι οι περιπτώσεις. Το πιο σοβαρό πρόβλημα, το άλλο που βρήκαμε ήταν πετονιές. Τώρα η πετονιά, η οποία ήταν ένα πράγμα ένα τέτοιο, ολόκληρο, πεταμένο. Καλαμάκια, άγγλια, κορίτσια. Δηλαδή, τα παιδιά που κάνουν τη γονοδοξία έχουμε κρατήσει τα σκουπίδια. Θα κάνουμε εκθετήριο. Το έχω πει. Ναι, βέβαια, ο ελληνικός πολιτισμός. Ναι. Ξένοι. Ποιος? Ξένοι. Ναι, οι κακοί ξένοι. Πάντα οι κακοί ξένοι. Καλοκαίρι και εμείς θα μαζεύουμε το σημείο. Πολλά συμπεράσματα να κάνεις το σκουπίδιο, πετάει ο άλλος. Να βγει ένα ρηγμό με το κιλό. 1 κιλό σκουπίδια, 2 ευρώ. Και επειδή έλεγες πριν για τις μαρίνες και τα λοιπά, πολλές φορές επειδή και τα πρόσωπα είναι μεγάλα, αλλάζει όλο τα λάδια ή διαβάζει πετρέλαια και φεύγει Τα λάδια, και επί τη ευκαιρία τα λάδια είναι εξαιρετικά το ψωμί. Τα λάδια πρέπει να τα βάλουμε στο Υπάρχει μονάχα διαχείριση εδώ. Τα δίνουμε σε αυτούς που τα μαζεύουν στα βενζινάδικα που έχουν τους κάδους που τα Ακόμα τα μαζεύουν. βενζινάρια να μαζεύουν. Η Μαρίνα μαζί. Το λιμενικό Τα λιμάνια έχει. Η Μαρίνα έχει.
Μαρίνα, λιγμό Εδώ στο Το θέμα και το λιμενικό το διακηρύνουν δηλαδή. Το λιμενικό ταμείο έχει βάλει κάτω στο πλουσίο απέναντι πέρα δεξαμενές, το ΣΥΡΙ Πολύ καλά. και θα βάλουν και στην πέτρα. Αυτό είναι κάτι τέτοιο, πιστεύω. Θα έπρεπε να βγαίνει. Δεν ξέρω αν το ξέρουν όλοι Όχι, και δεν το ξέρω. 40 Εγώ δεν το και 50, ας πούμε, ότι πρέπει να Εγώ δεν το ήξερα. Δηλαδή, αυτό θέλω να πω. Ότι επειδή από του τοπικού άνθρωποι δεν υπάρχει περίπτωση να μάθουμε κάτι τέτοιο. Άρα θα έπρεπε, και ειδικά μέσα από το διαδίκτυο, πιστεύω λίγο πολύ ο περισσότερο κόσμο έχει επαφή, να μαθαίνει αυτό το πράγμα. Είναι πολύ σημαντικό. Και εδώ τη μαλάδια, δηλαδή και την κανάλαδα και τέτοια, μόνο τα ορυκτά. Μόνο ορυκτά. Αλλά ήθελα να ρωτήσω κάτι άλλο. Κάπου την Ταριανόλαδα γυρίζεται στα ματζάνα και τα έκανα σαπούνια. Εγώ προσωπικά το κάνω. Εγώ προσωπικά το κάνω. Αυτό που κάνουν, ας πούμε, στις μαρίνες, όταν φύγει λίγο πετρέλαιο, την ώρα που πάρεις πετρέλαιο, που φύγει λίγο στην κάτσα για να γλιτώσουν, ας πούμε, το πρόστιμο, έχει λίγο από την κουζίνα, τέλος πάντων, απορριπαντικό κουζίνα, οπότε δεν το βλέπει. Ναι, ουσιαστικά γαλακτοματοποίηση. Αυτό. Συνήθως, ας πούμε, το θέμα είναι να γλιτώσουμε το πρόστιμο. Δεν είναι να βρούμε έναν τρόπο να μην φεύγει το πετρέλαιο στο φωτοσκάφο. Αυτό δεν διέγεται. Πάντως εγώ... Ναι, ποιο τρόπο. Όχι, γαλάκτομα γίνεται. Επί της ουσίας, το απορριπαντικό λειτουργεί σαν γαλάκτομα. Το καλύτερο παράδειγμα. Όχι το άμα. Όχι.